Φτάσαμε Νέα Υόρκη! Είμαστε Αμερική, είναι όλα τεράστια! Θα μας φιλοξενήσει ο φίλος μου ο Γιώργος. Ταξιδεύω με την Ελένη που δεν θέλει να φανεί στην κάμερα. Θα τη δείτε κάπου σε κανένα background και τέτοια. Κάτσε να σας δείξω λίγο. Ο Γιώργος όμως τώρα δουλεύει και μας έχει αφήσει κλειδιά εδώ. Νιώθω ότι παίζω σε escape room. Έχει και συγκάτοικο ο Γιώργος, ο οποίος δεν ξέρω αν θα έχει σπίτι. Θα είναι σπίτι. Α, να το. Hello! Φιλοξενία 5 αστέρων, μας περιμένουν νεράκια και αντάπτορες και παντοφλίτσες. Πάρα πολύ cute δωμάτιο, πάρα πολύ cute σπίτι. Έχουμε αλλάξει, έτσι λίγο να είμαστε πιο fresh και είμαστε έτοιμες να ξεκινήσουμε την πρώτη βόλτα. Εννοείται έχω μαζί μου και παίρνω πάντα στα ταξίδια την Revolut, την έχω κάνει και customize με τα διάφορα μπλιμπλίκια, είναι τόσο cute. Κατέβασε και εσύ Revolut, σας έχω link από κάτω, κάνε την πρώτη σου αγορά και πάρε 20 ευρώ. Για όσους δεν γνωρίζετε, η Revolut είναι ψηφιακή τράπεζα που εμπιστεύονται πάνω από 40 εκατομμύρια άτομα παγκοσμίως και πάνω από 1 εκατομμύριο άτομα στην Ελλάδα. Μπορείς να κατεβάσεις και να δημιουργήσεις τον δικό σου λογαριασμό γρήγορα και εντελώς δωρεάν. Η Revolut σου δίνει τη δυνατότητα να ανταλλάξεις 36 διαφορετικά νομίσματα χωρίς καμία προμήθεια από Δευτέρα έως Παρασκευή εντός των ορίων του πλάνου σου. Αλλά ακόμα και να ξεχαστείς, η Revolut θα κάνει αυτόματα την μετατροπή για εσένα κάθε φορά που κάνεις μια συναλλαγή σε ξένο νόμισμα. Με τη Revolut κάνεις δωρεάν αναλήψεις σε ATM εντός των ορίων του πλάνου σου, ακόμα και αν βρίσκεσαι στη Νέα Υόρκη. Με τη Revolut μπορείς να κάνεις split το λογαριασμό με την παρέα σου πανεύκολα και σε δευτερόλεπτα. Η Revolut σου επιτρέπει να αξιοποιήσεις τις αποταμιεύσεις στο έπακρο αφού σου δίνει έως και επιτόκιο στον ευέλικτο λογαριασμό της. Επένδυσε τις αποταμιεύσεις σου, λάβε τόκους καθημερινά και κάνε ανάληψη άμεσα όποτε το χρειάζεται. Ο Γιώργος μένει Financial District, κοντά στη Wall Street, Lower Manhattan τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραία περιοχή. Και τώρα έτσι όπως κάνουμε βόλτα, πετύχαμε και το Memorial για το 9/11, το οποίο είναι πάρα πολύ επιβλητικό. Εκεί τους ουρανοξύστες εδώ πίσω, έχει όλα τα ονόματα γραμμένα γύρω-γύρω. Γενικά είμαι σε όλο τον δρόμο έτσι. Και κοιτάω ψηλά, είναι όλα τόσο ψηλά και μεγάλα. Έτσι πολύ clean περιοχή, πολύ σου κυριλέ. Εννοείται όμως θέλω να δούμε κι άλλες. Πήραμε Shake Shack, μία από τις αλυσίδες εδώ τις γνωστές, και έχουμε κάτι στο Brookfield Place που έχει ένα εμπορικό και μπροστά έχει αυτό το μικρό σαλιμανάκι. Είναι super cute. Πατατούλα. Πήρα ένα τυχαίο από αυτά που είχε, δεν ήξερα τι να πάρω. Είναι λίγο μικρούλι, θα πω. Ωραία βρωμίνα. Φουλ κυρίλα πάντως, πέρα από το ότι έχει τα κόταρα εδώ μπροστά, έχει και το ελικοπτεράκι, άλλος χαλαρά παρκαρισμένο πάνω στο κότερο. Λοιπόν, όλη αυτή η διαδρομή από εκεί που ήμασταν, από το Brookfield Place, περάσαμε Rockefeller Park, Rockefeller, δεν ξέρω πώς το προφέρω, είναι όλη τέλεια και επίσης το Ηλιο Βασίλεμα, δεν ξέρω, κρατάει έναν αιώνα. Είμαστε στο Σόχο. Εντάξει, τη μέρα θα δούμε πιο καλά τις περιοχές, αλλά προς το παρόν μου αρέσει. Έχει έτσι και τα fire escapes και αυτά στα κτηριάκια και είναι σαν να βλέπεις ταινία. Και πάμε προς το μαγαζί που δουλεύει ο Γιώργος για να τον δούμε επιτέλους. Η μέρα έχει ξεκινήσει στα εικόνικα σκαλάκια του Met, XOXO Gossip και banana cake ακραίο από Levain Bakery, που είναι ένας γνωστός φούρνος εδώ. It's a dream. Λοιπόν, η Νέα Υόρκη έχει 5 boroughs που είναι οι δήμοι. Μπράβο. Manhattan, Bronx, Brooklyn, Staten Island και Queens. Yes. Το έχω μάθει. Μπράβο. Σήμερα ξεκινήσαμε την εξερεύνηση Upper East Side που είπες ότι είναι πιο οικογενειακά, πιο χαλαρά. Άνω των 30. Οκ, άνω των 30, θεωρητικά για μας. Και γενικά θέλω να μην εγκλωβιστώ στο Manhattan, που είναι η μεγαλύτερη περιοχή, ας πούμε. Ναι, Όχι είναι η πιο δημοφιλή, εκεί που γίνονται περισσότεροι πράγματα, περισσότερες δουλειές. Οπότε όσοι ταξιδεύουν Νέα Υόρκη συνήθως μένουν μόνο στο Manhattan, δεν βλέπουν τίποτα άλλο.
Περνάω τέλεια που ο Γιώργος μας κάνει ξενάγηση, τώρα μιλάει στο τηλέφωνο, μέχρι να πάει στη δουλειά. Τώρα έχουμε έρθει βόλτα Central Park. Είναι τεράστιο, δεν μπορείς να το δεις όλο. Δηλαδή και ο Γιώργος λέει μένω εδώ και όσοι μένουν εδώ σίγουρα υπάρχουν πολλές γωνιές που δεν έχουν ανακαλύψει. Έχει διάφορα σημεία. Περάσαμε ας πούμε ένα σημείο που είναι λιμνούλα και κάνουν βαρκάδα. Μας λέει ο Γιώργος έχει αλλού που έχει ξέρω εγώ γηπεδάκια για μπασκετάκια και τέτοια. Τώρα είμαστε σε ένα σημείο όπου όλοι οι άνθρωποι λιάζονται και αράζουν. Βασικά παντού αράζουν. Κάποιοι είναι με μαγιό, κάνουν ηλιοθεραπεία. Περπατάμε τώρα στο Καράκεντρο, 6th Avenue και γίνεται χαμός, άπειρος κόσμος. Εδώ δεν σταματάς απότομα, περπατάς και όλοι πάνε έτσι του γκρου. Δεν μπορώ, εντάξει τώρα είμαι στην άκρη, αλλά πες ότι δεν είμαι στην άκρη, είμαι στον κόσμο. Δεν μπορώ ξαφνικά να σταματήσω, θα πέσουν όλοι πάνω μου. Έχει παντού food trucks, όποια να πας, σε όποια γειτονιά. Έχει αυτά τα σαβανάκια που έχουν φαγητό. Κάποια είναι σταθερά σε κάποια σημεία. Κάποια κινούνται σε όλη την πόλη, είτε έχουν παγωτό, έχουν ασιατικό, έχουν hot dog, whatever. Έχει πραγματικά τα πάντα. Κάποια είναι και αρκετά γνωστά, δηλαδή υπάρχουν ακόμα και βραβεία, τύπου πώς είναι τα Michelin. Υπάρχουν βραβεία για food trucks. Περάσαμε ένα που λέγεται The Halal Guys, που έχει και ουρά. Εντάξει, άμα βλέπεις ουρά, καταλαβαίνεις ότι είναι ένα από τα γνωστά, που βέβαια τώρα δεν έχει μεγάλη ουρά. Και λέμε να πάμε τώρα σε food truck γιατί έχουμε πεινάσει. Η Ελένη, επειδή ασχολείται και με τη φωτογραφία, είναι μεγάλο της project τώρα που είμαστε Νέα Υόρκη, να βγάλει πολλά food trucks. Θα δείτε δηλαδή να κάνουμε tours αρκετά. Και πάμε να παραγγείλουμε και να κάνουμε taste review. Πήραμε μοσχαρίσιο γύρω από όλα, δεν ξέρω καν τι έχουν βάλει μέσα. Πάρα πολύ ωραίο και πολύ ωραία η πίτα. Είμαστε στο Midtown, στο μεσαίο μέρος του Manhattan, που είναι το πιο τουριστικό. Πολύ κόσμο και βρώμικο μας είπε ο Γιώργος. Εδώ είναι το Diamond Street, που έχει όλο διαμάντια και Rolex. Ψωνίζει φούλο κόσμος από εδώ αυτά. Ρε, για διαμάντια τα έχουν λίγο τα μαγαζιά πρόχειρα. Δεν μου φαίνεται ωραία αισθητική. Είναι λίγο σαν ένα λαβούφα. Πάρα πολύ ωραίο και μεγάλο το Bryant Park εδώ στο Midtown. Έχει κάθε μέρα διαφορετικό show. Ετοιμάζουν δωρεάν ταινία μια φορά την εβδομάδα. Έχουμε έρθει Grand Central. Καλά. Πόσες ταινίες και πόσες σκηνές. Γενικά συζητούσαμε πριν ότι νιώθουμε συνέχεια ότι είμαστε σε setting ταινίας. Και είναι πολύ οικία γενικά όλα τα μέρη, γιατί κάπου κάτι θα έχουμε ξαναδεί. Και μας έλεγε ο Γιώργος ότι μένει Νέα Υόρκη τόσο καιρό και ακόμα νιώθει ότι παίζει σε ταινία. Έφυγε τώρα, πήγε στη δουλειά. Εντάξει, το ταβάνι είναι σοκ και έχει πλάκα γιατί εμείς καθόμαστε και το βλέπουμε σαν ατραξιόν και ο κόσμος γύρω-γύρω βγάζει εισιτήρια και πάει κάπου και το χρησιμοποιεί γιατί είναι το actual train station. Στον κάτω όροφο εντωμεταξύ πανικός κόσμος, έχει παντού φαγητάδικα και έχει και ένα ιστορικό τύπου oyster bar που αξίζει να έρθετε να το δείτε λίγο γιατί έχει ακραίο ταβάνι και αρχιτεκτονική λεπτομέρεια. Παίζει full μπαράκι εντωμεταξύ, τύπου και υπαίθρια μπαράκια σε όλα τα πάρκα ή όπου πηγαίνουμε. Έχουμε έρθει έτσι πάλι σε προβλήτα σήμερα για ηλιοβασίλεμα. Θα γίνει το thing μας. Είμαστε στην Pier. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Pier 35. Βλέπουμε και από εδώ το Manhattan Bridge και μετά δίπλα βλέπουμε το Brooklyn Bridge. Μ' αρέσει επίσης γενικά που παντού έχει σημεία για να αράξεις. Όχι μόνο στις προβλήτες, και μέσα στην πόλη, στα πάρκα και σε αυτά. Έχει κάτι σε σταντάκι, κάτι σε ξαπλώστρα, κάτι σε κούνια. Στα πάρκα που έχει τραπεζάκια και καρεκλίτσες, τα περισσότερα δεν είναι από καφετέριες. Είναι απλά υπάρχουν εκεί και απλά κάθεσαι με ό,τι θες εσύ εκεί. Είμαστε κάπου κοντά στην Chinatown. Λογικά θα πάμε και προς Chinatown έτσι για βόλτα. Και είναι κλειστός εδώ ο δρόμος. Και έχουν βγάλει καφετεριούλες έξω τα τραπέζια τους και αυτά. Και είναι πάρα πολύ ωραία φάση. Έχει άπειρο κόσμο. Δεν ξέρω αν είναι πάντα έτσι, αν είναι event. Θα ρωτήσω. Is it always like that here or is it some kind of event? Like No, it's just restaurants. And it's always closed this road. Not always, but I think just during the summer. Οκ, μάλιστα. Κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού λοιπόν σου λέει τα κλείνουν εδώ και να έχει τα εστιατόρια και τα μπαράκια έξω.
Ήρθαμε Scars Pizza που μας το έχουν προτείνει έτσι γενικά και είχε και μεγάλη ουρά και όπου βλέπεις μεγάλη ουρά ξέρεις ότι θα είναι καλό. Είναι εδώ δίπλα, δες εδώ κομμάτι, αυτό είναι η beef pepper, όχι θα είναι το mushroom. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι η grandma με το σκόρδο. Πάρα πολύ καλή επίσης. Από την απλή μαργαρίτα καταλαβαίνεις πάντα αν μια πιτσαρία είναι καλή. Πω. Νομίζω που είναι πιο ωραία. Εντάξει, τώρα το βράδυ είναι ακόμα πιο ωραία. Έχει παντού μπαράκια τέτοια. Γύρω-γύρω, πάρα πολύ ωραίο σημείο για να βγεις. Βέβαια γίνεται χαμός. Δεν έχουμε βρει κάπου να κάτσουμε, έχουμε περάσει από όλα. Είναι και Παρασκευή θα μου πεις. Θα πεθάνω. Αφού δεν βρήκαμε πουθενά, είναι πολύ φάση η Θεσσαλονίκη. Υπάρχει κάποιος, ο host, ο πορτιέρης, που βάζει τα άτομα στα τραπέζια, κρατάει σε χαρτάκι γραμμένο waitlist, παίζουν πολλές κρατήσεις. Επίσης δεν έχουν take away, τύπου να πάρεις στο χέρι. Και επίσης δεν επιτρέπεται να πίνεις το αλκοόλ έξω στο δρόμο. Δηλαδή και να πάρεις από κάποιο mini market κάτι, το βάζουν σε ένα χάρτινο σακουλάκι. Οπότε ήρθαμε να πάρουμε κάτι να πιούμε και απλά να ρίξουμε έξω. Σε καναπαγκάκι. Εγώ για κάποιο λόγο ήθελα κακάο, αλλά είναι πολύ μικρό, οπότε πήρα 2. Δεν ήθελα αλκοόλ και πατατάκια. It is what it is. Τα λέμε αύριο. Day 3 στη Νέα Υόρκη και μόλις έχουμε φύγει από το λιμανάκι εδώ πέρα που είναι δίπλα στο σπίτι του Γιώργου. Τέλειο, δεν ξέρω, το σημείο μας έχει βολέψει πάρα πολύ και πηγαίνουμε Αστόρια. Νιώθω full τουριστάκι, αν και αυτό το φέρι το παίρνουν τύπου. Έχει παντού τέτοια φέρι και τα παίρνουν άνθρωποι για να πάνε στη δουλειά. Δεν είναι τουριστικά. Και είναι και πολύ οικονομικά. $3 νομίζω είχε το εισιτήριο. Φτάσαμε, ήταν κάπου μια ώρα διαδρομή. Αλλά ούτε το καταλάβαμε. Δεν μου φάνηκε τίποτα 1/4. Ήταν τόσο ωραία, χαζεύαμε εκεί αυτά. Η Αστόρια ουσιαστικά είναι στο Queens και είναι μια γειτονιά γνωστή για τα ελληνικά εστιατόρια, έχει και αρκετούς Έλληνες, αλλά έχει και γενικά και Latin population και λίγο Asia. Είναι έτσι mixed. Ξεκινήσαμε με το Welling Court Mural Project, το οποίο είναι ένα project που κάλεσαν artists να έρθουν και να ζωγραφίσουν διάφορα murals σε εκείνο το σημείο, σε εκείνη την περιοχή και έχει διάφορα έτσι να χαζέψεις, είναι ωραία βόλτα. Και λίγο εξερευνούμε τώρα τη γειτονιά, είναι έτσι λίγο πιο family, πιο οικογενειακά, πιο chill, έχει κάποια πράγματα να κάνεις αλλά όχι πολλά. Και ο λόγος που επιλέξαμε να έρθουμε σήμερα είναι γιατί στο Queens, δηλαδή στον ευρύτερο δήμο σε ένα άλλο σημείο, έχει ένα happening σήμερα, θα το δούμε σε λίγο. Και είδαμε έναν τύπο, αχ τι ωραίο σκυλάκι. Πριν από προσανατολιστώ με το σκυλάκι, ήθελα να σας πω ότι προσπεράσαμε ένα σπίτι. Δεν το τράβηξα, χαίστηκα πάνω μου. Που άλλος είχε κάγκελα, private property, κάμερες γύρω-γύρω. Τύπου πολύ δραματικός και κοιτάω και έχει και όπλο πάνω του, έτσι εδώ να φαίνεται στη ζώνη. Εν τω μεταξύ βλέπεις και κάτι εκκλησίες που είναι, δεν ξέρω, πριν έλεγε Methodist Church και λες τι αίρεση είναι αυτή τώρα. Γενικά δεν είναι μόνο τα κτίρια παντού πολύ μεγάλα, τέλειο σημείο που ήρθα να σχολιάσω δίπλα σε εργοτάξιο, αλλά και τα αγροτικά ας πούμε, τα περισσότερα, όχι όλα, είναι πολύ μεγάλα. Τα φορτηγά είναι πολύ μεγάλα. Γενικά υπάρχουν πολλά πράγματα σε διάσταση που δεν έχω ξαναδεί σε τόση ποικιλία ας πούμε. Ακούς και κάτι ελληνικά εδώ και εκεί. Είναι πάρα πολύ open όλοι γενικά να τους τραβήξεις. Τύπου βλέπουν κάμερα και στείνονται, φτιάχνουν μαλλί, χαιρετάνε. Και ρωτήσαμε και τον Γιώργο, είναι ok εδώ ο κόσμος τους τραβάς? Και λένε ναι, καλέ, όλοι οι πιο γνωστοί street photographers του κόσμου εδώ έρχονται και ο κόσμος είναι πολύ εξοικειωμένος. Οπότε εγώ τραβάω full με θράσος. Πήραμε carrot cake και cheesecake από το Παρίσι Bakery. Πάρα πολύ ωραίο. Για να δω το cheesecake. Πιο ωραίο το cheesecake. Εν τω μεταξύ ήταν η τύπισσα εκεί που μας εξυπηρέτησε και της λέμε θέλουμε σίγουρα ένα carrot cake και κάτι ακόμα. Έχετε κάτι να μας προτείνετε? Και είναι αυτή η σπέση no. Αλλά όχι με αγένεια, αλλά τύπου δεν έχω κάτι να σου προτείνω. Klein, ξέρω. Και θα θες, ok, this one. Είμαστε εδώ. Πάμε εδώ.
Το μετρό και τα τρένα γενικά είναι πανεύκολα. Το βάζεις Google Maps, σου βγάζει όλες τις τάσεις, τις αλλαγές. Αλλά και αν μπερδευτείς, ο κόσμος είναι πολύ εξυπηρετικός να σε βοηθήσει. Και τώρα πήραμε ένα τρένο που ήταν πάρα πολύ ψηλά. Που το είχε βέβαια στην κατηγορία του Subway, αλλά ήταν σαν ηλεκτρικός υπερυψωμένος. Και ήρθαμε πιο πέρα στο Queens, σε άλλη περιοχή, συγκεκριμένα στην Κορώνα, που δεν είναι όλοι, αλλά είναι κυρίως Latin American φάση. Και ήρθαμε εδώ γιατί έχει το Queens Night Market, το οποίο είναι τύπου φεστιβαλοειδές με vendors, φαγητά και τέτοια, και πάμε να φάμε. Φτάσαμε στο market, λοιπόν δεν έχει μόνο φαγητό, αν και έχει κυρίως φαγητό. Έχει και τύπου χειροποίητα, πόστερς, αυτοκόλλητα, σαπουνάκια, τέτοια λαλαλά. Έχει εδώ τον γκαζόν που μπορείς να ράξεις, αλλά έχει και τραπεζάκια. Έχει κόσμο από όλες τις φάσεις. Τρέχουν τα σάλια μου έρχονται οι μυρωδιές από διάφορα φαγητά. Δεν ξέρω τι θα φάω. Να ξέρετε, παίρνουν κυρίως μετρητά εδώ, πάρα πολύ λίγα παίρνουν κάσα, αλλά έχει ATM να βγάλεις. Λοιπόν, η γευσηγνωσία ξεκινάει. Αυτό είναι που δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Κάτι σαν αφρικανικό πρέπει να είναι. Δεν είναι κρέας, είναι κάτι άλλο. Μοιάζει με μελιτζάνα, αλλά δεν είναι μελιτζάνα. Είναι ακραίο. Αυτό από Καμπότζη, που είναι κάτι με ψάρι. Ωραίο. Είναι σαν κάρι θαλασσινού τύπου. Αυτό είναι τουρκικό, με πατάτα και σπανάκι και κάτι τέτοιο, και τυρί. Μου θυμίζει πυροσκή σε ανατολίτικη βεζιόν με τυρί. Να πιω μια γουλιά από την πύρα σου. Εντάξει, ωραία, τίμια. Τι σου είπα, ότι είναι από την Αστόρια? Ναι, είναι από την Αστόρια. Δεύτερος γύρος. Πρώτο έχουμε ένα vegan ινδικό κάρι, που αυτό πάλι δεν ξέρω τι είναι. Στα μισά δεν ξέρω τι έχουμε πάρει, απλά πήραμε πράγματα. Καλή. Στα σκάι αργά και σταδιακά, πάρα πολύ ωραίο. Μετά έχουμε αφρικανικό slow cooked κιμά με κάτι. Η ζυμωμένη του σπιτούλα που τη λατρεύω. Πολύ καλό. Μπράβο. Και αυτό. Τώρα που έχει πάει απόγευμα, τώρα σκάει ο πολύς ο κόσμος. Πλέον οι ουρές είναι τεράστιες, οπότε πήγαμε κακή ώρα από θέμα ήλιου, γιατί το φάγαμε στη μάπα, αλλά καλή ώρα από θέμα κόσμου, γιατί δεν περιμέναμε καθόλου στις ουρές, έτσι αράξαμε αυτό. Πήρα και από έναν εκεί vendor κάτι γατοαυτοκολλητάκια και ένα τέλειο πιν με γατούλα για τα κορίτσια στο γραφείο. Είπε αυτός κάνει ship worldwide. Ήταν ένας παλιογλύκας. There you go. Ήπιαμε ένα ποτάκι εδώ στο NoHo, που είναι σαν το Soho αλλά πιο πάνω. Είναι ακρονίμια. Το NoHo είναι Northern από το Houston Street και το Soho το South. Και γενικά πολλές περιοχές είναι ακρονίμια. Τύπου το Nolita είναι Northern Little Italy. Όχι. Μπορώ να το λέω λάθος, αλλά τέλος πάντων, αυτό. Και εκεί που είμαστε στη βρωμίλα του μετρό, βγαίνουμε από εδώ και έχει φουτουρίλα σταθμός τρένων. Αφού είμαστε σε κάποια φάση, τι γίνεται εδώ? Βασικά είναι εμπορικό και πιο μέσα έχει τρένα. Γιατί έχει μαγαζιά και πάνω και αυτά και τέτοια. Αμερική και χωρίς να φάμε παραδοσιακά δεν γίνεται. Έχω πάρει και milkshake γιατί θέλω να δοκιμάσω το παραδοσιακό αμερικάνικο, πατάτα μέσα στο milkshake. Θέλω να δω αν έχουν διαφορετική γεύση από ό,τι στην Αθήνα. Είναι ίδιο αλλά λίγο διαφορετικό. Κλασική πλαστικίλα. Θα σας αφήσω κάπου εδώ. Τα λέμε αύριο. Καλημέρα! Περιμέναμε ακραία ώρα σε μία ουρά σε αυτό το μαγαζί με bagels που είναι πολύ γνωστό και θέλω τώρα να δω αν αξίζει η τόση αναμονή. Ωραίο είναι όμως. Ζεστό, αχλουστό. Άξιζε. Πω, ήτανε βαρύ. Τώρα περπατάμε και σε φάση έπρεπε να πάρουμε κάτι χιολάει. Γιατί πήραμε εμείς το κλασικό BLTA που είναι με bacon και τέτοια. Έσκασα, θα μας κρατήσει τουλάχιστον. Θέλαμε να πάμε MoMA μιας και ήμασταν Midtown, αλλά είχε μια πορεία και δεν μπορέσαμε να πάμε. Οπότε ήρθαμε προς
Midtown πάλι, αλλά λίγο πιο χαμηλά, για να πάμε σε ένα flea market που λέγεται Chelsea Flea. Πήραμε και καφεδάκι από ένα cute καφετεράκι εδώ. Ωραίο μάτσα, εντάξει. Εδώ ακριβώς από πίσω είναι το flea market, βλέπετε τις τεντούλες. Θέλω έτσι να γυρίσουμε όσο προλάβουμε, μ' αρέσουν. Η φάση είναι ότι έχει τα πάντα, από ρούχα, παπούτσια, βιβλία, διάφορα vintage πράγματα, μηχανές, φακούς, καλαθάκια, χειροποίητα πράγματα. Τώρα απέναντί μου βλέπω κάτι μάσκες, αγαλματίδια, αλλά είναι έτσι μικρούλι free market, δεν είναι τεράστιο, είναι πάρα πολύ cute. Έχω μπανίσει κάτι κοσμηματάκια, κάτι βλακίτσα, αλλά δεν ξέρω αν θα ψωνίσω. Νομίζω ότι σε αυτές τις διακοπές δεν είμαι σε mood να ψωνίσω, είμαι σε mood απλά να παρατηρώ και να κάνω βόλτες. Αυτό το χαλίπο, τέλειο. Τι έλεγα, ότι δεν θα ψωνίσω, ποιον πήγα να κοροϊδέψω. Λοιπόν, πήρα αυτό το βραχιόλι που συνδυάζει και ασημίχρωμα και χρυσό. Ταιριάζει και με το outfit που σήμερα φοράω χρυσά και ασημή. Και πήρα και αυτό το κολλιέ. Τα πήρα $7 το καθένα. Γενικά δεν ήταν πολύ οικονομικό flea market. Αλλά εντάξει, για τιμές Αμερικής μπορεί να είναι και ok, δεν ξέρω. Κάθε έτσι λίγο σαν τσόκερ. Γεια. Κάναμε μια στάση σε ένα μαγαζί. Γιατί τελείωσε το φιλμ της Ελένης και είναι ένα τέρας, ξέρω εγώ, είναι τεράστιο. Τώρα ρωτήσαμε προς τα πού να πάμε γιατί χαώνες εδώ μέσα και έχει τα πάντα από τεχνολογία. Όσοι φωτογραφίζετε με φιλμ, να ξέρετε είναι λίγο πιο φθηνό το φιλμ εδώ. Και ξέχασα να σας πω ότι το flea market που πήγαμε είναι μόνο τη Σαββατοκύριακα. Αν έρθετε να το ξέρετε. Λέμε να πάμε προς Highline που είναι πολύ ωραίο για βόλτα και ηλιοβασίλεμα, μου το έχει προτείνει και η Δανάη Full και εσείς τις προτάσεις σας μου το είχατε. Οπότε οδεύουμε προς τα εκεί, είναι και κοντά. Το πάρκινγκ εκεί που είναι στιβαγμένα σε οροφίδια. Ουσιαστικά το Highline είναι παλιός σιδηροδρομικός, όχι σταθμός, γραμμές τρένου ρε παιδί μου παλιές, οι οποίες πλέον είναι πάρκο, το λες. Είναι για βόλτα τέλος πάντων, έχει και διάφορα, όπως εδώ το δέντρο από καλλιτέχνες. Έχουμε έρθει στη μία άκρη του και θα πάμε ως την άλλη, θα το πάμε όλο. Πάρα πολύ ωραία διαδρομή γιατί είσαι έτσι πιο ψηλά και από εδώ βλέπεις, ξέρω εγώ, ουρανοξύστες, κάτι ιδιαίτερα κτίρια. Είδα το Bloomsburg Tower από εκεί που είχε ενδιαφέρον αρχιτεκτονικό. Όσο προχωράς από εδώ βλέπεις και θάλασσα, ουρανοξύστες από την απέναντι πλευρά και αυτά. Κάναμε λίγη βόλτα εκεί στην περιοχή κοντά στο Highline και τώρα ήρθαμε σε μια άλλη περιοχή, στο Greenwich Village. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η περιοχή, γιατί που είμαι σε βάση από τις πρώτες περιοχές που λέω θα έμενα. Πάρα πολλοί κόσμος έξω, εντάξει είναι και Κυριακή. Και εδώ όπως και σε άλλες περιοχές έχει full σημεία για άραγμα, μπασκετάκια τέτοια που είναι δωρεάν για όλους να έρθουν να παίξουν. Ο κόσμος έχει βγει, αθλείται, αράζει. Diverse οι άνθρωποι εδώ και full στη Λάτη. Βασικά ψιλοπαντού είναι στη Λάτη, αλλά είναι κάποια μέρη που είναι, δεν ξέρω, για μαντάκι. Όταν βλέπεις ασιατικό με αρκετούς Ασιάτες μέσα, ξέρεις ότι θα είναι έπειρο και σωστό και τίμιο. Οπότε μπήκαμε λίστα αναμονής στο Raccoon. 45 λεπτά μας είπε περίπου και θα μας έρθει μήνυμα στο κινητό τίποτα, το τραπέζι σας είναι έτοιμο και κάνουμε λίγη βόλτα ακόμα γύρω-γύρω στη γειτονίτσα αυτή που μας άρεσε. Γενικά παίζει έτσι πολύ λίστα αναμονής, δηλαδή αν δεν έχετε κάνει κράτηση, στα περισσότερα είναι έτσι, δίνεις αριθμό τηλεφώνου, σου λέει περίπου πόση ώρα, σου έρχεται μήνυμα και πας. Οπότε, αν δεν έχετε κάνει κρατήσεις και θέλετε να πάτε κάπου, ίσως βολεύει να πάτε εκεί, δηλαδή πρώτα να μπείτε στη λίστα και μετά να κάνετε γύρω-γύρω βόλτα έτσι λίγο για να εξοικονομήσετε χρόνο. Έχω μεγάλες προσδοκίες τώρα. Το φαγητό που θα φάμε σε λίγο. Ναο! Μας ήρθε επιτέλους το πολυπόθητο μήνυμα ότι μπορούμε να κάτσουμε και είμαστε έτοιμοι για γευσηγνωσία. Δεν ξέρω γιατί τα φωτάκια τρεμοπαίζουνε. Γενικά στην Αμερική το έχω παρατηρήσει. Δεν ξέρω αν έχει σχέση με τα βατ της Αμερικής και την κάμερα, αν μπορεί να λέω και βλακίες. Αλλά αυτά δεν έχουν σημασία. Σημασία έχει αυτό το γκιόζα που θα φάω αυτή τη στιγμή. Είναι τίμιο, δεν είναι μικρούλι. Πάρα πολύ καλό. Ζεστή ούντον σούπα.
Ωραία, φίλε, τέλειο. Τελευταίο έχουμε αυτό εδώ που είναι ρύζι με ομελέτα και κρεμμύδια και τέτοια. Απλούλι φαίνεται, για να δούμε. Πάρα πολύ γευστικό, καθόλου απλούλι. Το καλύτερο ασιατικό σουπέ, αυτά τα hot udon. Και τώρα μπήκαμε Σόχο που είναι δίπλα ακριβώς και πάμε για ποτάκι πάλι στο Γιώργο. Ευτυχώς αύριο έχει ρεπό, να μας κάνει full on ξενάγηση. Προς το παρόν πάμε να το κάνουμε παρέα όμως. Αν είστε single και δεν έχετε βρει ακόμα το κατάλληλο γκομενάκι, πάρτε ιδέα από τον Dan Perino και απλά βάλτε μια αγγελία στο δρόμο. It's so simple. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Το φέρι είναι το αγαπημένο μου μέσο μετακίνησης στη Νέα Υόρκη. Δαγκωτό. Ήρθαμε South Williamsburg. Williamsburg είναι μια γειτονιά στο Brooklyn και όπως καταλάβατε σήμερα θα εξερευνήσουμε λίγο Brooklyn και πάμε σε ένα bakery που μας πρότεινε ο Γιώργος, ο οποίος θα μας βρει εκεί. Μ' άρεσε που περάσαμε κάτι artists που ζωγραφίζανε στον τοίχο murals που ήταν όμως διαφημιστικά, δηλαδή για Chloe, για τέτοια πράγματα. Και μου φάνηκε πάρα πολύ cute ιδέα, αντί να κολλείς αφήσεις, οθόνες και τέτοια, να πας στο ζωγραφιστό, που δημιουργεί και ωραίες θέσεις εργασίας. Capitalism, exploiting art, αλλά cute. Ήρθαμε στο Devotion. Καλώς ήρθατε στο Παγκράτη της Νέας Υόρκης. Θα ήθελα ένα τέτοιο έθριο σπίτι μου και αυτό το τουβλάκι. Αυτό που δεν ήταν το roasting. Ψήνουμε εδώ τον καφέ. Φέρνω από Κολομβία, δες. Ωραίος. Κάνουμε βόλτα στο Domino Park, το οποίο είναι πανέμορφο. Εννοείται σήμερα που έχει ήλιο, όλοι κάνουν ηλιοθεραπεία και είναι με τα μαγιό. Μ' αρέσει που έχει και το beach volley να παίξεις. Ωραίο αυτό το κτίριο που είναι σαν πι. Είναι τέλειο να έχεις έναν άνθρωπο που μένει εδώ, φίλος σου, να σε κάνει βόλτα, γιατί δεν χρειάζεται να βάλεις πράγματα στο χάρτη, να σκέφτεσαι ποιος είναι ο πιο σωστός τρόπος, θα τα γκρουπάρεις, ποια είναι η ιδανική διαδρομή. Δεν χρειάζεται. Τα φροντίζει όλο ο Γιώργος και εσύ απλά ακολουθείς. Μπαίνουμε και σε βιντατζάδικα και σε thrift stores. Μας δείχνει τα mini market που λέγονται bodega, ότι είναι κάθε ένα της γειτονιάς. Έμπειρο tour. Και ενώ το Manhattan θεωρείται πιο fancy, εδώ είναι πιο ακριβά να μείνεις. Είναι παρόμοιες τιμές με το Manhattan και ίσως ακριβότερα. Γιατί όπως και το Παγκράτη είναι ακριβό αυτή τη στιγμή, έτσι και το Williamsburg. Θεωρείται πιο in περιοχή, ας πούμε. Η πιο hipster περιοχή στη Νέα Υόρκη. Αυτή είναι η αγαπημένη μου στάση στη Νέα Υόρκη, Ναι. η οποία έχει πάρα πολλά τατουατζίδικα. Και εδώ ανέβασε και το story που η άλλη έκανε τατουάζ αγάπη εδώ πέρα και ήταν η αγάπη του κόνου. Εν τω μεταξύ απ' έξω φαίνεται σαν μαγαζί, αλλά άμα μπεις δεν είναι, είναι στο όντως. Πώς λέγεται? The Mini Mall. How much is this one? These are $20. Okay, I'll take it. Θα το πάρουμε την κάμερα. Πήρα δαχτυλιδάκι, είναι τόσο άσχημα όμορφο. Είχα το ίδιο που φάνω όταν ήμουν 5 χρονών. Το Bedford Avenue που περπατάμε είναι ουσιαστικά ο δρόμος που έχει τα πιο ωραία πράγματα εδώ στο Williamsburg. Κάναμε μία στάση για διάλειμμα και μετά σε ποια γειτονιά θα πάμε? Green Point. Green Point. Κάθε μέρα πάμε σε διαφορετική κουζίνα, έτσι πάει η φάση. Και έχω κατακοκκινήσει γιατί έχω καεί. Πήραμε κάτι bowls που έχει μέσα τυρί και χαλαπένιο, αλλά είναι τέλεια. Πήρα μάτσα από ένα μαγαζί που φαίνεται να ξέρει. Για να δούμε. Έχουν και χειροποίητο γάλα μυγδάλου. Ωραίο. Μου άρεσε πολύ το Green Point σαν γειτονιά. Μου έκανε λίγο τύπου New York, αλλά με ευρωπαϊκές πινελιές, κάπως έτσι τα κτίρια. Θα έμενα και εδώ. Από τα πιο ωραία ηλιοβασιλέματα. Βέβαια το βάζω στη δεύτερη θέση, η πρώτη είναι ακόμα το Financial District, την πρώτη μέρα που ήμασταν. Μου άρεσε πολύ το part του Brooklyn που είδαμε, βέβαια δεν το έχουμε δει όλο. Έχει κι άλλα, βασικά δεν γίνεται να το δεις όλο, καμία περιοχή δεν μπορούμε να τη δούμε όλοι, είναι πολύ μεγάλες. Αλλά ας πούμε από τα must see υπάρχουν και άλλα πραγματάκια. Γιώργο, γιατί έχει τόσα πολλά ελικόπτερα συνέχεια, όχι εδώ, στο κέντρο, είναι... Όταν είναι πάνω από την πόλη είναι είτε της αστυνομίας είτε δημοσιογραφικά. Όταν τα βλέπεις πάνω από τον ποταμό, κοστίζει $200 με $300
και κάνω 15 λεπτά βόλτα. Α, τέλειο. Το έχεις κάνει? Ναι, Αξίζει. αξίζει. Το ωράριο εδώ ποικίλει full, αλλά το basic που έχουν, ας πούμε, πολλοί, πώς έχουμε εμείς το 9 με 5, εδώ είναι 11-7. Πόσο μ' αρέσει που εγώ βαριέμαι να ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς. Και επίσης, αν θες να κάνεις νωρίς πράγματα τύπου να κάνεις γυμναστική, να φας το πρωινό με την ησυχία σου πριν τη δουλειά, βολεύει πάρα πολύ. Βέβαια, από την άλλη, σχολάς αργά. Μπορούμε να κάνουμε 11-7 την Ελλάδα. Η Ντάμπο περιοχή που πάμε τώρα είναι έτσι λίγο πιο trendy, πιο γνωστή. Ο Γιώργος εντωμεταξύ, επειδή είχε έρθει με το πατίνι του, μετέβηκε σε άλλη στάση να πάρει το πατίνι, να έρθει με το πατίνι. Πω, τα χρώματα τώρα είναι ακραία από το Τόλιο Βασίλεμα στη γέφυρα. Καταλαβαίνω γιατί είναι το πιο trendy από τουριστικής άποψης σημείο. Το είδαμε κιόλας ότι έχει τις πιο πολλούς τουρίστες γύρω-γύρω αυτή η περιοχή, αλλά όντως είναι πολύ wow στο μάτι η φάση. Το πατίνι κυκλοφορείς παντού, Ναι, παντού. Τέλειο. Κάνεις αποστάσεις μηδαμινές. Παίζει και ποδήλατο πολύ στη Νέα Υόρκη. Πολύ. Απλά υπάρχουν συγκεκριμένοι μήνες από Νοέμβριο μέχρι Μάρτιο που δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Α, λόγω κρυού. Φτάνει μέχρι -20. Α, Γράφει. Τώρα γράφει. Εσύ κάθεσαι, εσύ τώρα κάνεις μία push και ξεκινάς. Και δίνεις γκάζι. Έλα. ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Πολύ ωραίες οι θέσεις και τη μέρα, αλλά και το βράδυ που ανοίγουν τα φωτάκια από τις πολυκατοικίες και κάνει αυτό το ρομαντικό. Εν τω μεταξύ, εννοείται όλοι μας σταματάνε και μας ρωτάνε από πού είμαστε. Και όπως σε κάθε άλλη χώρα, έτσι και εδώ μας περνάνε για Ισπανούς. Περνάμε το Brooklyn Bridge τώρα για να πάμε ξανά πίσω Manhattan. Γενικά είναι πιο ωραίο να πας Brooklyn με φέρι και να γυρίσεις με τα πόδια από τη γέφυρα, γιατί είναι πιο ωραία η θέα, νιώθω. Από Brooklyn προς Manhattan, είναι ωραία διαδρομή. Εντάξει, είναι απίστευτο, είναι η πρώτη γέφυρα καιρός που περνάμε εδώ στη Νέα Υόρκη. Μ' αρέσει που το κάνουμε και βράδυ, έτσι είναι πολύ ρομαντικά και cozy. Ρε, είναι huge! Ρε. Ήρθαμε Chinatown, ήταν να πάμε σε ένα μαγαζί με dumplings που ξέρει ο Γιώργος, αλλά τελικά ήταν κλειστό δυστυχώς. Οπότε ήρθαμε σε ένα εδώ κοντά που φαινόταν να έχει ok κριτικές. Γενικά είχε πολλά κλειστά σήμερα. Είναι λίγο περίεργο το noodle. Γιώργο, δοκίμασε πρώτος. Για να δούμε. Δεν πεθαίνω. Το τρυπάς εδώ, το πιάνεις, βάζεις το ζουμί στο κουτάλι. Δεν το αφήνεις να ξαναπέσει στο κουτάλι όπως κάνω εγώ, γιατί μάλλον δεν ξέρω τόσο καλά όσο νομίζω. Το πίνεις και μετά τρως το... Α, οκ! Ωραίο. Αυτό μ' άρεσε. Καλημέρα! Ετοιμαζόμαστε για άλλη μια φορά. Παιδιά, πήρα κατά λάθος την κάλτσα των Τάμπις και έχω τη λάθος κάλτσα μαζί. Σήμερα ήρθαμε στην περιοχή West Village και ήρθαμε σε ένα diner, το οποίο είναι έτσι απλό, αμερικανιά, με τύπου αυγά, λουκάνικα, pancakes, έτσι κλασικό, simple. Φαίνεται του μπανέρος. Το αυγό το ζητάς όπως θέλεις, το συνδυάζεις με bacon, ham ή λουκανικάκι. Να πιω γουλίτσα από το milkshake σου. Αχ, τέλειο, μπράβο. Οι διαδρομές που ακολουθούμε βασίζονται πάρα πολύ στο φαγητό. Για παράδειγμα, τότε πήγαμε Queens, Corona προς τα εκεί, γιατί είχε το night market με το φαγητό. Τώρα ήρθαμε West Village γιατί είχε το diner, είχε Magnolia Bakery που έχει και σε άλλα σημεία, αλλά λέμε α, το έχει και εδώ, οπότε να το συνδυάσουμε, ήρθαμε εδώ. Τις προάλλες πήγαμε στο Greenwich, που πάντα το προφέρω λάθος, επειδή είχε το Ιαπωνέζικο που θέλαμε να φάμε. Είναι indicator τα ωραία μαγαζιά με φαγητό για το cool της περιοχής, θα πω εγώ. Και τώρα θα δοκιμάσω επιτέλους το banana pudding, που είναι πάρα πολύ γνωστό αυτού του φούρνου. Πω, πολύ καλό. Είναι έτσι ανάλαφρο, σαν συννεφάκι μπανανέ. Πάρα πολύ καλό και θα δοκιμάσω
και ένα classic cheesecake που πήραμε. Όλοι εδώ γυμνάζονται εντωμεταξύ, εδώ στο Manhattan. Έχω παρατηρήσει όπου και να πας, κάποιος τρέχει, κάποιος κάνει jogging και κάνουν και διάφορα άλλα πράγματα. Και στα δωρεάν γηπεδάκια θα τους δεις να παίζουν football, μπασκετάκι, τένις, whatever. Τώρα εδώ κάνουν πολύ προπόνηση box. Εν τω μεταξύ έχει μια κυρία εδώ που είναι μεγαλύτερη σε ηλικία και είναι super ντούκι. Ζηλεύω την ώρα που τρώω το cheesecake μου. Πάρα πολύ ωραίο. Και ωραίο και αυτό το pier. Πριν καθόμασταν σε εκείνο το pier, την προβλήτα, και τώρα ήρθαμε στη διπλανή που είναι η 45. Είναι και ιστορική σημασία για την γκέι κοινότητα. Και εδώ κοντά είναι και το Stonewall που θα πάμε σε λίγο. Και έχουμε έρθει και στο Pride Month. Δηλαδή, δυστυχώς δεν προλαβαίνουμε την παρέλαση να τη βλέπαμε εδώ. Ο Γιώργος λέει ότι είναι τέλεια. Αλλά ναι, είμαστε Pride Month. Οπότε βλέπεις παντού διακόσμηση, rainbows, ιβεντάκια τέτοια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εννοείται κάνουν ηλιοθεραπεία όλοι με το μαγιό. Πάρα πολύ μ' αρέσει το West Village, είναι έτσι cozy. Τώρα περπατήσαμε το Christopher Street και περάσαμε και από το French House που εδώ γύρω βέβαια έχει πάρα πολλά ωραία σπίτια. Είναι πανέμορφα. Περάσαμε και εδώ από Stonewall που ξεκίνησε η επανάσταση της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας της Αμερικής εδώ το 69 και τώρα λέμε να προχωρήσουμε προς Soho, Little Italy, Chinatown, γενικά να εξερευνήσουμε την lower, την χαμηλή μεριά του Manhattan. Αν και έχουν όλα ενιαία αισθητική ανά γειτονιά και περιοχή, υπάρχουν διαβαθμίσεις παντού. Δηλαδή, βλέπεις στο West Village ένα κομμάτι είναι το πιο κυριλέ, εκεί που ήταν με τον Bakery και αυτά. Βγαίνεις μετά σε έναν άλλον δρόμο, είναι λίγο πιο ρο, πιο χύμα. Μετά είναι πιο τουριστικό. Και τώρα ας πούμε πάμε προς το Σόχο και πάλι περνάμε από διάφορα σημεία που έχουν παρόμοια αισθητική. Αλλά είναι κάπως λίγο αλλιώς στημένα κάθε φορά. Εν τω μεταξύ έχει άπειρα περιοδικά παντού. Δεν ξέρω, θέλω να πάρω να διαβάσω. Αλλά δεν θα ξέρω ποιο, έχουν όλα τόσο ωραία εξώφυλλα και γραφικά. Ο έρωτας της ζωής μου. Γεια σου, Σαμπλαγκούμ Μπλουμ Μπλουμ. Who gon' tell your tale if you don't leave no good impression? You ain't mad at me, look, you mad at your reflection. Working on my hoodoo, burning sage for my protection. But if that don't work, you know we brought that. I ain't stressing, found my blessing in the lowest. Λοιπόν, βρήκαμε ένα βιντατζάδικο εδώ, το οποίο προφανώς είναι και λίγο πιο κυριλέ βιντατζάδικο, γιατί είμαστε στην περιοχή που είμαστε. Και μου άρεσε πολύ αυτό που είναι από Telfar. Και να το δοκιμάσω. Πώς μας φαίνεται. Μου αρέσει. Είναι λίγο τσιμμένο. Το πήρα. So what's your name? My name is Peppy Pete. Welcome to New York City. One dream of mine was, I was telling my friends I will go to New York and I want someone to stop me for my outfit, for the content. I cannot believe this happened. I'm Fotini and I'm from Greece. Tell me what you're wearing. I'm wearing Palones. It's a sustainable brand, I think from London. On a scale of 1 to 10, how would you rate your own outfit? My own? Yes. Of course. It's my outfit. Thank you so much. Enjoy New York City. Thank you. Εν τω μεταξύ, χθες έλεγα στο Γιώργο, κάτι μου είπε για τα outfits μου και ήμουν σε φάση Γιώργο, τα έχω σκεφτεί όλα και είμαι πάρα πολύ έτοιμη να μας σταματήσει κάποιος από αυτούς που κάνουν TikTok content και να με ρωτάει για τα ρούχα. Και συνέβη! Ήρθε να μας βρει και ο Γιώργος, έκανε τις γυμναστικές του και έκανε join. Το Σόχο, εντάξει τώρα το βλέπουμε μέρα πρώτη φορά. Σοκάρεσε. Πολύ μόδα. Πολύ μόδα, πολύ άποψη, πολλά μαγαζιά. Οι πιο ακριβές μπουτίκ στη Νέα Υόρκη είναι εδώ πέρα. Εδώ χτυπάει η καρδιά της Νέας Υόρκης. Σχολιάζουμε εδώ το μαγαζί. Μάλλον είναι κάποια έκθεση που ανοίγει σήμερα που λέει Τατιάνας Νιάτα πάρτι και έχει μέσα ένα περίπτερο, πινιάτες και τέτοια. Γενικά κάνεις βόλτα και πετυχαίνεις πράγματα ενδιαφέροντα, συμβαίνει παντού κάτι. Τώρα πάμε σε ένα πάρκο που λέει ο Γιώργος ότι θα μας αρέσει. Είμαστε στο δρόμο που έχει πολλά γαλλικά μαγαζάκια. Γεια! Good to meet you! Τώρα αυτή μας μίλησε επειδή μου άκουσε ελληνικά. Μας πρότεινε και ένα μαγαζί εδώ που είναι σε όρεφο που έχει λέει πόστερς από ταινίες, αυθεντικές φωτογραφίες και τέτοια. Γενικά είναι όλοι πάρα πολύ φιλικοί, πάρα πολύ ομιλητικοί
εξυπηρετικοί. Τύπου ακόμα και όταν μόλις είχαμε φτάσει, μας κουβαλούσαν τις βαλίτσες στις σκάλες στα μέσα. Όποιος μας έβλεπε να σέρνουμε βαλίτσα ερχόταν να βοηθήσει. Και τα 2 βράδια που ήπιαμε ποτό εκεί που δουλεύει ο Γιώργος, μας γνώρισε εκεί, ξέρω εγώ ποιοι είναι στο μπαρ, τέτοιο. Ομογένεια. Είναι συνέχεια όλοι οι Έλληνες εκεί. Καλώς ήρθατε στο αγαπημένο μου μέρος στη Νέα Υόρκη. Για όλα τα ίδια λες. Και για όλες. Α, πάρα πολύ ωραίο πάρκο, garden στο Δίνο. Μ' αρέσει που αράζει ο κόσμος. Ευχαριστώ. Δουλεύουν, διαβάζουν τα βιβλία τους. Τρώνε lunch, αράζουν την παρέα τους. Είπα στο Γιώργο ότι θέλω περατζάδα, να βλέπω κόσμο, να παρατηρώ και μας έφερε στο φανέλι. Σε ποια... Είμαστε Σόχο ακόμα. Σόχο. Έχει έρθει και η φίλη του Τζαμέλ. Είναι τέλεια ώρα, ο κόσμος δεν ξέρω, κινείται, κάνει, ράνει. Δεν προλαβαίνω να τους παρατηρήσω, πάνε από εδώ, πάνε από εκεί. Outfits, χρώματα, ζευγαράκια, παρεούλες. Είναι τέλειο σημείο για περατζάδα. Εδώ θα έρχομαι κάθε μέρα. Μ' αρέσει να κάνω people watching. Να κοιτάω τι κάνει ο κόσμος, πώς είναι η καθημερινότητά του, τι φοράει. Συναντήσαμε αυτή την καρέκλα με κάτι σκουπίδια δίπλα. Ο Γιώργος πήρε τα σκουπίδια και έχει φτιάξει σκηνικό, έχει βάλει τα παπουτσάκια, το χαλάκι, το αυτό. Εγώ είπα αυτή τη σακούλα του delivery πρέπει να μπει εκεί για να είναι ότι κάποιος κάθεται στο σαλόν και έφαγε. Η Ελένη βγάζει φωτογραφίες και όποιος περνάει θέλει την καρέκλα. Είναι δικιά σας. See you tomorrow. Ευχαριστούμε για την ξενάγηση μέχρι τώρα. Συνεχίζουμε χωρίς εσένα. Προσπεράσαμε Little και αρχίζουμε, μπαίνουμε Chinatown. Θα κάνουμε έτσι μια βόλτα και εδώ γύρω, μικρή περιοχή είναι και είναι και πολύ κοντά εκεί που μένουμε. Ωραίο το Chinatown, εντάξει δεν το περπατήσαμε όλο, έτσι λίγο με τα φωτάκια του, παντού είχε να φας noodles, dim sums και τέτοια, αλλά δεν θέλαμε να φάμε πάλι ασιατικό, οπότε πήγαμε στη δεύτερη πιο γνωστή αλυσίδα, όχι δεύτερη κατά σειρά, τέλος πάντων, και θα πάμε σπίτι. Ήγηκε η ώρα του review. Λοιπόν, ωραίο. Πολύ ωραίο. Το Shake Shack μου άρεσε λίγο περισσότερο νομίζω. Θα το αφήσω κάπου εδώ. Τα λέμε αύριο. Αμερικανιά πρωινό και σήμερα. Και αυτό είναι το Philly's Steak Sandwich. Που το ακούω συχνά να το παραγγέλνουν στις ταινίες. Χολυστερίνη. Ωραίο. Πήραμε παλιά βουλάκια με λουκάνικα και πήραμε και pancakes με bacon. Βάζουν και τέτοιο από πάνω. Νομίζω βάζουν και σιρόπι. Ωραίο. Εν τω μεταξύ παραγγέλνουμε τα pancakes, παραγγέλνουμε τα αυγά και μας λέει τι θα πιείτε και του λέμε ξέρω εγώ τι θα πιούμε και του λέμε και θέλουμε και το Philly steak sandwich. Και λέει τα αυγά να ξέρετε συνοδεύονται πάντα από πατάτες. Και λέμε ναι έχουμε ξαναφάει. Και θα σπάσει μας την είπε και τι θα φάτε πρωί. Ρεύουμε τα pancakes. Επίσης τα pancakes με το μέλι είναι... Σήμερα είμαστε Brooklyn, τώρα ήρθαμε βόλτα στην περιοχή Bushwick. Είναι έτσι λίγο υποβαθμισμένη, αλλά έχει και τα καφετεριάκια του, έχει πολύ street art και αυτά. Και ήρθαμε στο flea market τους εδώ που είναι καθημερινό, είναι έτσι μικρούλι, μια στο ίσα. Όταν βλέπω εντωμεταξύ στο ξένο YouTube full να δείχνουν τη διακόσμηση των σπιτιών τους και όλα αυτά που λένε αυτό το τσίμπησα σε ένα flea market. Τώρα που ξέρεις που πάω σε flea market βλέπω πόσα πραγματάκια έχει ωραία τζιτζιλα μίτζιλα, διακοσμητικούλια και τέτοια και φτηνά. Και λέω ρε φίλε, τι ωραία. Είδαμε ένα cute θρυφτάδικο έτσι όπως κάνουμε βόλτα. Φαίνεται πάρα πολύ όμορφο και θέλω να μπούμε. Μου άρεσε αυτό το πουκάμισο, γιατί έχει εδώ, είναι άσπρο, αλλά έχει ένα σαν, δεν ξέρω, σαν καραβόπανο ύφασμα ιδιαίτερο. Αλλά ρε γαμό, το έχει έναν λεκέ εδώ που φαίνεται. Να το πάρω. Το πήρα. Περνάμε τώρα από Bushwick Collective, που είναι κάπως σαν τον δρόμο που είχαμε πάει στην Αστόρια. Που είναι όλο σαν open gallery με street art, ξέρω εγώ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο.
Πολύ ωραία μαγαζάκια έχει και εδώ γύρω. Καλά, εννοείται δεν μπορώ να σας τα δείξω όλα. Είναι πάρα πολλά, είναι τεράστια πόλη και κάθε γειτονιά έχει 100 ερεθίσματα. Και ήθελα να σας πω ότι γενικά εμείς ήρθαμε πολλές μέρες γιατί θέλαμε να είμαστε χαλαρά και θέλαμε και να δούμε και άλλες περιοχές. Απλά το λέω ότι το πρόγραμμά μας μπορεί να μην είναι ακριβώς το ιδανικό αν έρθετε για λίγες μέρες. Οπότε βάλτε τα κάτω στο χάρτη και γκρουπάρετε τα. Αχ, τι ωραίο και αυτό. Οι τύποι εδώ είναι όλοι αυτιά. Κακόστια. Ακραία λεπτομέρεια πάντως. Έχει εντωμεταξύ και tour που μπορείς να πάρεις. Είδα online γύρω στα $25-30 max και σου κάνουν walking tour σε όλο αυτόν τον δρόμο. Δεν ξέρω μήπως σου λένε και για τους καλλιτέχνες. Ήρθαμε σε αυτό που έχει θαλασσινά και έχει και happy hour. Έχει προσφορά στα πάντα και στα στρίδια. Τα έχει $1-1,5. Δεν τρώω πολλά στρίδια γιατί δεν μ' αρέσει η υφή τους, αλλά η γεύση μ' αρέσει. Πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ παίρνω full στιλιστική έμπνευση από όποια περιοχή κι αν πάμε. Και τώρα στο Bushwick δηλαδή είχε τέλειο street style. Δεν τράβηξα πολλά γιατί έτσι αράζαμε εκεί που ήπιαμε μπύρα και βλέπαμε την περατζάδα. Δεν ξέρω τι θέλω να πω. Είμαι απλά ενθουσιασμένη full. Ήρθαμε προς downtown Brooklyn. Δεν έχουμε φτάσει βασικά ακόμα. Έχει περπατηματάκι προς τα εκεί, κάνα τέταρτο. Βλέπεις τις αποστάσεις στο χάρτη και λες εντάξει μωρέ, δίπλα είναι. Αλλά δεν είναι. Μπορεί να φαίνεται 3 στενά πιο πέρα. Αλλά εδώ είναι μεγάλα τα blocks. Οπότε 3 στενάκια. Μπορεί να είναι 25 λεπτά περπάτημα, ξέρω εγώ. Ωραίο το Brooklyn downtown. Τουλάχιστον στους κεντρικούς δρόμους που περπατήσαμε τόσο, δεν τόσο γειτονιά. Ξέρεις, βλέπεις πάλι ουρανοξύστες, μεγάλους δρόμους και τέτοια. Φαντάζομαι ότι γύρω-γύρω στα στενάκια θα είναι πιο cozy. Τώρα, όσο αφορά μαγαζάκια, έχει ωραίες καφετεριούλες κτλ. Και από ρούχα και τέτοια, χθες που ήμασταν Σόκο θα έλεγα ότι είναι Βουκουρεστίου και εδώ είναι Ερμού. Θα δεις American Eagle, Gap, λαλαλά. Ενώ χθες είδαμε τα πιο κυριλέ μαγαζιά. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφα. Πολύ ωραία βόλτα, ωραίος κόσμος. Όπως και παντού μέχρι τώρα. Στάση για φαγητό. Θέλαμε να φάμε σε ένα food truck, αυτά τα φορτηγάκια με φαγητό. Το οποίο ήταν και στη λίστα των βραβευμένων, αλλά και στο έχει στο Netflix ένα τύπου documentary street food. Και στο επεισόδιο της Νέας Υόρκης το έχει και αυτό, όπως και κάποια άλλα. Αλλά δεν το βρήκαμε έξω και λέμε τι έγινε. Και μπήκαμε στο εμπορικό που έχει εδώ δίπλα. Δεν ξέρω, έχει μάλλον γίνει upgrade και είναι κάτω. Θα προτιμούσα βέβαια να είναι έξω. Πήραμε κάτι πραγματάκια. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, σαν μπολ με γαρίδα κέι. Πληγούρο κάτι με γεύση θάλασσα. Και η Ελένη πήρε σάντουιτς με γαρίδα. Πολύ καλό. Πολύ τίμιο, πολύ τίμιο. Μπράβο, μπράβο. Labels blowing up my line and got me missing calls. Told her you ain't gotta hit me till you licking. Να εδώ, φτάσαμε στο Δημορχείο Πειραιά. Πήγαμε στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε κάτι πράγματα. Είναι πολλά πράγματα σε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Και ας πούμε έψαχνα να βρω μπατονέτη σε μικρό κουτάκι και δεν είχε. Είχε μόνο τεράστια. Σε κάποια έχει και μικρά μεσαία, αλλά σε πολλά έχει τύπου μόνο μεγάλα και σε όλα θα έχει και κάτι σε τούμπανο. Που βολεύει για να πάρεις μεγάλο στόκ, αλλά δεν βολεύει αν θες λίγο. Πού βάζω την κάρτα? Εδώ. Αυτή η γκαλερί έχει έργα σαν τους Dementors από το Harry Potter. Σήμερα πρώτη φορά αντί να το πάμε σε ρί, θα κάνουμε ένα διάλειμμα στο σπίτι και θα ξαναβγούμε μετά. Ξαναπίνασα, οπότε πήρα να φάω Chipotle. Πήρα και αυτό εδώ γνωστή αλυσίδα, οπότε θα κάνω το review μου. Πήρα με κοτόπουλο, φασόλια, veggies και μία ημικαυτερή σως, όχι πολύ καυτερή. Είναι τέρας. Εν τω μεταξύ, από ένα σημείο και μετά απλά του λέγα να βάζει λιγότερο. Είχα μέσα στο γεύμα το βουρί, το παντόφλα. Μ' αρέσει. Λέω τώρα στο ποτό να μην πάρω κάμερα, να ξεκουραστώ. Οπότε θα τα πούμε αύριο. I-35 with the top down, quick to tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it costs and these lames ain't like me. Σήμερα η μέρα ξεκίνησε με exciting βόλτα στο Χάρλεμ, αλλά διακόπη από κολόβροχο. Οπότε ήρθαμε μόμα που θα ερχόμασταν άλλη μέρα, γιατί τις ημέρες που βρέχει εννοείται το πιο έξυπνο που μπορείς να κάνεις σε ταξίδι είναι να κάνεις αυτά που θα είναι σε εσωτερικούς χώρους, τα must see indoors, όπως π.χ. η μουσεία. Έχει διάφορες εκθέσεις και θα ξεκινήσουμε από Joan Jonas, που είναι μια νεουορκέζα, καλλιτέχνη από τη Νέα Υόρκη. Λοιπόν, στη φίλη αρέσει πολύ να χρησιμοποιεί καθρέφτες. Διαφορετικά, ψηλοδιαφορετικά κόνσεπτ κάθε φορά, αλλά με κοινό στοιχείο. Φεύγουμε από το performance και πάμε σε ένα αέρα που χρησιμοποιούσε πολύ και βίντεο στα performances, ας πούμε, και το εξελίξει σε ένα συνδυασμό.
Εντάξει, είναι δύσκολο να δείξω performances, γιατί ουσιαστικά έχει π.χ. εδώ τα props και γύρω-γύρω έχει τα βίντεο από τα performances, εξηγεί τι είναι το καθένα. Εντάξει, ακραίο μουσείο το MoMA. Δεν προλάβαμε εννοείται να τα δούμε όλα. Έχει πάρα πολλούς γνωστούς πίνακες. Δεν ήξερα καν ότι είναι εδώ κάποιοι από αυτούς. Αξίζει full. Πλησιάζουμε τη Times Square και ήδη έχει ξεκινήσει χαμός εδώ, γιγαντοοθόνες, διαφημιστικά, tourist traps. Κόσμος που πηγαίνει πέρα δόθε και τρέχει. Κίνηση, κορναρίσματα, φωνές. Είναι ένας πανικός. Πάρα πολύ εντυπωσιακό, βέβαια πάρα πολύ χαμός, είμαι overwhelmed ξέρω εγώ. Τώρα έχουμε κάτσει σε μια ουρά, σε ένα booth που λέγεται Tickets, γιατί συνήθως εδώ έχει κάποια εισιτήρια προσφορά τελευταία στιγμής. Δηλαδή μπορεί να έχει κάποιο Broadway show για σήμερα το βράδυ ή αύριο το μεσημέρι και να είναι τα τελευταία tickets και να τα πουλάει τύπου 70% κάτω, κάτι τέτοιο. Οπότε ήρθαμε εδώ να δούμε μήπως πετύχουμε καμιά ωραία προσφορά για το βράδυ ή για αύριο. Λοιπόν, είχε για σήμερα Moulin Rouge στις 7 με $80 το άτομο και Chicago πάλι στις 7 με $60 το άτομο και δεν είχε άλλες ώρες. Δυστυχώς, γιατί εμείς στις 7 έχουμε κλείσει Rockefeller Tower. Ουσιαστικά έχει διάφορα σημεία στη Νέα Υόρκη, όχι πάρα πολλά από ό,τι κατάλαβα, που μπορείς να ανέβεις σε κάποιο ψηλό κτίριο και να δεις τη θέα της Νέας Υόρκης από ψηλά. Είτε είναι το Empire State, είτε είναι το Summit. Εμείς κλείσαμε το Rockefeller, που είναι εδώ δίπλα. Φτάσαμε και εντωμεταξύ κάτω στο πάρκινγκ του Rockefeller έχει μια τεράστια ουρά και ρωτήσαμε τι γίνεται εκεί πέρα. Και λένε περιμένουν την Ariana Grande γιατί είναι μέσα στο κτίριο, αλλά λέει δεν θα τη δουν γιατί θα βγει σε αμάξι με φημέ. Αλλά την περιμένουν. Φαντάζεσαι να την πετυχαίναμε έτσι χαλαρά, τύπου ήρθε εδώ να ράξει. Πετύχαμε την Ariana Grande. Σε ποιον όροφο είμαστε τώρα? 60 κάτι. Wow! Είναι πραγματικά σοκαριστικό να το βλέπεις από πάνω. Βλέπεις όλο το Central Park να απλώνεται γύρω-γύρω τα κτίρια. Νομίζω ότι κάπως εδώ συνειδητοποιείς πόσο μεγάλο είναι. Το ωραίο είναι ότι από εδώ βλέπεις και το Empire State Building, που θα έλεγα ότι είναι πιο ωραίο να πας κάπου που θα το βλέπεις και όχι να ανέβεις σε αυτό για να βλέπεις τα υπόλοιπα. Έχουμε έρθει επίτηδες στις 7 γιατί κατά τις 8 είναι το ηλιοβασίλεμα και σκεφτήκαμε ότι είναι έξυπνο να το δούμε έτσι και πρωί, να δούμε ηλιοβασίλεμα και να το δούμε και όταν πέφτει ο ήλιος. Πήγαμε και βραδάκι Times Square επειδή ήμασταν δίπλα. Εντάξει, ήταν πολύ ενδιαφέρον που με τα φώτα ήταν μέρα. Επίσης, θέλω να πω ότι το περίμενα πιο μεγάλο. Μου φάνηκε μικρούλι. Κάνω την ίδια βλακεία σε κάθε χώρα και σε κάθε ταξίδι. Σημειώνω που θέλω να φάω και τέτοια και ξεχνάω να κοιτάω τι ώρα κλείνει. Ήρθαμε προς τα εδώ γιατί μας πρότειναν ένα γαμάτο κορεάτικο και αυτό κλείνει σε μισή ώρα και δεν το είχαμε δει. Βρήκαμε κοντά όμως ένα άλλο ασιατικό έτσι fusion που κλείνει αργά, γι' αυτό το διαλέξαμε. Να κοιτάτε τι ώρα κλείνουν τα πράγματα που σημειώνετε. Okay. Το απορρίψαμε το ασιατικό γιατί δεν είχε αλφα μπροστά. Άμα έρθετε θα δείτε ότι είχε αλφα μπροστά. A certificate στα μαγαζιά που σημαίνει από υγειονομικής άποψης και μπλα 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 είναι top. Και εμείς δεν πάμε κάτω από αλφα. Μας το είπε και ο Γιώργος. Κάτω από αλφα θα είναι Βρήκαμε ένα που είναι αλυσίδα, λέγεται Βυσιόλκα, αν το προφέρω σωστά, είναι ουκρανικό. Που έχει και αμερικάνικα, αλλά έχει και κάποια ουκρανικά και κάποια mix. Μας είχε πει ο Γιώργος ότι έχει ωραίο brunch. Αλλά τώρα δεν θα φάμε brunch, θα φάμε από τα άλλα. Από τα δύο αυτό με τα dumplings είναι πιο ωραίο. Τελικό συμπέρασμα, μέτριο και δεν άξιζε τα λεφτά του. Πήραμε λεωφορείο σπίτι και θα σας αφήσω κάπου εδώ και θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα από το Χάρλεμ με κουρκουμά τσάι λάτε με spices. Πάρα πολύ ιδιαίτερο. Και έχουμε ξεκινήσει με πρωινάκι. Αυτό είναι με μήλο, σαν μιλόπιτα, πολύ ωραίο. Και αυτό λέγεται French toast. Αλμυρόγλυκο.
Ωραίο. Κάνουμε βόλτα εδώ στο κέντρο. Καλούλη είναι, έχει πάρα πολύ φασαρία και κόσμο. Και τώρα περάσαμε από το Απόλλω που είναι ιστορικό theater, stage που έχει ακόμα παραστάσεις κτλ. Πάρα πολλά μεγάλα ονόματα που γνωρίζουμε ξεκίνησαν από εδώ. Και έχει και κάθε Τετάρτη amateur night που παίζουν ανερχόμενοι και νέα πρόσωπα. Και ο κόσμος ψηφίζει και αποφασίζει ποιος θα πάρει χρηματικό έπαθλο. Πολύ ενδιαφέρουσα η βόλτα στο Χάρλεμ. Χθες είχαμε δει και το Harlem Walk of Fame που είναι με γνωστούς καλλιτέχνες μαύρους. Και είχαμε δει και μια εκκλησία που έχει και αυτή ιστορική σημασία. Είχαμε περπατήσει από μια γειτονιά με αρχιτεκτονική επηρεασμένη από Ολλανδούς που έχουν έρθει εδώ. Το κακό βέβαια είναι ότι θέλουν να κάνουν γενικά segregation στη γειτονιά, μας το είπε ο Γιώργος. Segregation ουσιαστικά είναι όταν προσπαθούν να διώξουν τους φτωχούς από μια περιοχή ή όχι μόνο τους φτωχούς, μπορεί κάποια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων για να το κάνουν πιο πολύ γειτονιά λευκών, επιχειρηματικότητας κτλ. Οπότε γίνεται σταδιακά αυτό, δηλαδή αγοράζουν κτίρια σιγά σιγά και τα αφήνουν άδεια μέχρι να επεκτείνουν ας πούμε το Μανχάταν προς τα εκεί. Γενικά σε όλες τις μεγαλοπόλεις συμβαίνει αυτό τελευταία. Είναι άδικο και sad. Και τώρα θα πάμε προς Bronx, να εξερευνήσουμε και εκεί λίγο. Και φτάσαμε Bronx. Εδώ πιο λάτινη φάση. Ακούμε παντού ισπανικά και τέτοια. Όμορφη γειτονίτσα. Τώρα μπαίνουμε σε ένα βοτανικό κήπο, έτσι να κάνουμε λίγη βόλτα. Γενικά είμαι πολύ ενθουσιασμένη που πάμε και σε περιοχές εκτός των στάνταρ, τύπου το κεντρικό Μανχάταν ή το Brooklyn, γιατί παίρνω καλύτερη ιδέα για το πώς είναι όλη η Νέα Υόρκη συνολικά. Που εννοείται δεν μπορείς να τη δεις όλη, είναι τεράστια και ούτε καν τις γειτονιές μπορείς να τις δεις όλες. Άντε το Μανχάταν που είναι η πιο μικρή γειτονιά, να πεις ότι ψιλοπήγες σε πολλές μεριές. Το Queens, το Bronx, το Brooklyn τεράστια και το Staten Island. Έχει είσοδο, $35, δεν το ξέραμε. Νομίζαμε θα είναι παρκάκι. Τελικά μπήκαμε. Εντάξει, για τους κατοίκους εδώ του Bronx είναι δωρεάν, ευτυχώς. Θα ήταν κρίμα να μένεις εδώ και να μην μπορείς να έρθεις μια βόλτα. Και για τους Νεοϊορκέζους είναι $15. Για μας 35. Για να δούμε. Το κουνιέται, έκανε πριν κρουκ και μαζεύτηκε λίγο, να ήταν πιο ανθισμένο. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραία. Πόσο θα ήθελα να έχω ένα σπίτι μέτριο. Νομίζω το έχω πει σε περίπου 500.000 βίντεο. Φαντάζομαι κάποιος που γουστάρει και full φύση, φυτά και τέτοια θα του αρέσει. Γιατί και έξω και εδώ μέσα έχει παντού ταμπελίτσες και λέει τι είναι το κάθε φυτό. Εντάξει, καταλαβαίνω full το κόστος του εισιτηρίου. Τώρα που μπήκα. Που δεν τα έχουμε δει καν όλα. Αλλά και μόνο αυτό ξέρω εγώ θέλει τόσο συντήρηση. Εντάξει, μπορείς να χαζεύεις για πάντα. Κοιτάς πάνω, έχει άλλο φυτό. Κοιτάς δεξιά, άλλο. Παραδίπλα, άλλο. Τα χαζεύεις. Είναι τόσο ζεν, έχει μια ηρεμία το μέρος. Μετά το χαμό της πόλης, να έρθεις εδώ να στανιάρεις ό,τι πρέπει. Αυτά τα πάρα πολύ ψηλά πορτοκαλιά εδώ μέσα είναι micro orchids. Το δείχνει εδώ ότι αν τα δεις μεγεθυμένα, είναι μικρές ορχιδές, so cute. Έχει πολύ υγρασία, το νιώθεις. Και επίσης είναι και ο μεγαλύτερος βοτανικός κήπος στην Αμερική. Όχι στην Αμερική βασικά, στο US. Από Rainforest πάμε στην έρημο. Εννοείται στην έρημο βλέπουμε και άπειρα είδη κάκτου. Κάποιοι είναι τόσο cute και κάποιοι είναι τόσο περίτεχνοι και σαν γλυπτά. Και διάφορα είδη αλόι. Και εννοείται εδώ έχει full ζέστη. Αφού μπήκαμε στην έρημο. Υδρώνει σκάς. Αυτά είναι τόσο... Είναι μανιτάρια, όχι. Μοιάζουν με μανιτάρια. Δεν λέει mushrooms όμως. Είναι σαρκοφάγα φυτά, παιδιά, και τα βλέπεις έτσι ομορφούλικα και γλυκούλικα. Άξιζε φούλο βοτανικός, περάσαμε τέλεια και τώρα πεινάσαμε γιατί περπατάμε τόση ώρα εκεί μέσα. Κατεβήκαμε, πήραμε ένα ουμπεράκι, κατεβήκαμε προς κέντρο Bronx, όχι κέντρο, έναν δρόμο τέλος πάντων που είναι λίγο busy και ήρθαμε σε ένα Ιταλικό. Πάρα πολύ νόστιμο Ιταλικό, έχω και ενθύμιο από αυτό το Ιταλικό. Βούτυξα όλο μου το φούτερ μέσα στη σάλτσα. Εν τω μεταξύ τρέλα με τα air condition μέσα, όπου κάτσεις μέσα έχει παγωνιά. Μετρό, μαγαζιά, όλα.
Ο δρόμος που περάσαμε, ο Arthur Avenue, ουσιαστικά λένε ότι είναι το real Little Italy, η πραγματική μικρή Ιταλία και όχι αυτή του κέντρου που είναι η πιο τουριστική και καλά έχει τα πιο καλά Ιταλικά. Πάλι μια άλλη Νέα Υόρκη, δηλαδή λες άλλη γειτονιά, άλλο πράγμα. Κάναμε και λίγο βόλτα γύρω-γύρω. Εντάξει, στα γύρω-γύρω δεν έβγαλα κάμερα, γιατί δεν ήταν έτσι τουριστικά σημεία και λέω οκ. Και εσείς γενικά, άμα έρθετε βόλτα προς τα δω έτσι να δείτε πως είναι η γειτονιά, σε ελάτε μέρα καλύτερα, ειδικά Χάρλεμ. Αλλά είναι ταξιδάκι, έτσι, είναι μακριά από κέντρο αυτός ο δήμος, πολλά μέσα, είναι λίγο ταλέπα, αλλά άξιζε, μ' άρεσε. Ήρθαμε Greenwich Village, από τις αγαπημένες μας γειτονιές και θέλω να σας δείξω αυτό εδώ πέρα που ενώνει αυτά τα δύο σπίτια που είναι μπαλκονάκι. Τι ωραίο, φαντάζεσαι να έχεις μπαλκονάκι σε αυτό το σημείο και να ράζεις έξω και να βλέπεις. Εδώ χαμούλης, καλά είναι και Παρασκευή, έχει βγει ο κόσμος έξω, οριάζει. Έχουν κλείσει και τον δρόμο εκεί στο Stonewall, έχουν βγάλει τραπεζάκια έξω. Δεν ξέρω, ίσως και λόγω Pride Month, ίσως και λόγω καλοκαιριού. Βλέπεις full τις αντιθέσεις άμα βγεις και λίγο πιο έξω. Γιατί αν είσαι στο Μανχάταν και βλέπεις όλη τη χλίδα, που και πάλι βλέπεις, ξέρω εγώ, outfits, τέτοια μαγαζιά και αυτά, παραδίπλα ένας άστεγος. Αυτή η αντίθεση του μπορεί να έρθει κανείς εδώ και να βγάλει λεφτά και να κάνει και να ράνει και να ασχοληθεί με project και ότι δεν θα τα καταφέρουν όλοι, θα υπάρχει φτώχεια, θα υπάρχει διαφθορά κτλ. Και είναι, δεν ξέρω, τώρα που ήμασταν προς Harlem Bronx, που δεν πήγαμε καν σε σημεία που είναι πολύ υποβαθμισμένα, δεν νομίζω ότι είναι safe να πας έτσι εύκολα. Πήγαμε, ρε παιδί μου, λίγο πιο πέρα και ξανάρχισε εδώ και λες πολύ ωραία γειτονιά, είναι number one για μένα μέχρι τώρα, West Village, Greenwich, πώς προφέρεται. Δεν χρειάζεται καν να δεις recommendations, έχει τόσο πολλά μαγαζιά, κάθεσαι σε όποιος εμπνέει. Εν τω μεταξύ έχει σε όλη τη Νέα Υόρκη, σε ό,τι περιοχή και να πήγαμε, άπειρα fortune telling, psychic και τέτοια που σου λένε τη μοίρα σου. Ακόμα 60 Square είχε στο δρόμο κάτω, ξέρω εγώ, μια τύψα να κάθεται και να έχει δίπλα καρεκλάκι και σου λέει με $5 κάτσε να σου πω τη μοίρα σου. Λέτε να πηγαίνουν οι Αμερικάνοι τακτικά, είναι για τους τουρίστες. Έχω ζηλέψει αυτό το ροζ αμάξι, βανάκι, whatever, πού θα το πάρκαρα στην Αθήνα, τι θα το έκανα, πού θα χωρούσε, πώς θα έστριβα. Πώς θα περνούσα μέσα από τα εξάρχεια. Πήγαμε σπίτι να αλλάξουμε σε κάτι πιο άνετο και εδώ έξω από ένα τύπου φαρμακείο παίζουνε πάντλ. Πάντλ λέγεται αυτό που είναι στα τένις, νομίζω, ναι. Ήρθαμε να εφοδιαστούμε με μαλακίες. Εδώ παίζουν πάλι ένα παιχνίδι περίεργο που πετάνε μπάλες σε κάτι κάδους. Ήρθαμε στο Pier 17 που είναι η πιο fancy προβλήτα που έχουμε έρθει. Μου την είχατε προτείνει και full, που έχει full καφετεριάκια γύρω-γύρω, που συνήθως είναι μονόχρωμα φωτισμένη, αλλά τώρα φαντάζομαι την έχουν φωτίσει στα χρώματα του Pride. Αν κάποιος θέλει προβλήτα με μαγαζάκια και εστιατόρια και fancy και μπαράκι και μουσική, αυτή. Αν θέλει κάποιος προβλήτα πιο chill, δείτε αυτές που πήγαμε τις προηγούμενες μέρες. Λίμον! Πάρα πολύ δροσερό λεμονάτο. Σαν μοχίτο είναι. Δεν σ' άρεσε. Είναι τέλειο. Χαλαπένιο. Δεν καίει πολύ, έτσι πολύ λίγο. Okay. Home style ranch. Blended with multigrain. Και ωραία σαπίλα. Και ώρα για γλυκό. Α, είναι τόσο μικρά. Νόμιζα θα είναι πιο μεγάλο. Δεν ξέρω τι έχει κι άλλο χαρτί. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Θα σας αφήσω κάπου εδώ. Θα λέμε αύριο. Καλημέρα! Δεν το πιστεύω ότι τελειώνουν οι μέρες. Έχω στεναχωρηθεί. Δεν ξέρω, νομίζω θα γυρίσω Αθήνα και θα πέσω σε κατάθλιψη. Σήμερα θα πάμε προς Brooklyn. Έτσι το έχουμε αγαπήσει. Και έχει ένα flea market που γίνεται τα Σαββατοκύριακα στο Dumbo και θέλουμε να πάμε να το τσεκάρουμε. Αυτοί οι καπνοί εντωμεταξύ που βγαίνουν από κάτι φρεάτη ή από κάτι σωλήνες είναι νερό το οποίο βράζει, έχει κάτι σωληνώσεις, κάτι τέτοια και ζεσταίνει τα κτίρια. Δηλαδή η θέρμανση είναι δωρεάν και είναι από αυτό το σύστημα. Και ό,τι χρειάζεται να βγει από εκεί, από τη βράση βγαίνει. Το είπα πάρα πολύ μπακάλικα, αλλά νομίζω καταλάβατε. Εδώ εντωμεταξύ είναι το πιο τουριστικό σημείο του Dumbo, γιατί κάνει αυτό το ωραίο στενάκι με τα κτίρια και φαίνεται η γέφυρα από πίσω. Και βλέπεις στο Instagram που έχουν βγάλει όλη φωτογραφία και είναι μόνοι τους και είναι τέλεια η θέα και αυτά.
Και το reality είναι ότι είναι packed από κόσμο και όλοι περιμένουν μπροστά να τελειώσει ο άλλος με τη φωτογραφία για να βγει ο επόμενος φωτογραφία. Εν τω μεταξύ και το Dump Under Brooklyn Bridge Overpass, κάτι τέτοιο σημαίνει. Εννοείται πρώτα πρωινό, γιατί αν πεινάω, ξέρετε τι νεύρα έχω. Πολύ ωραίο ήταν, έτσι γαλοπούλα με cranberry sauce και τα λαχανικάκια του και αυτά. Sorry, είναι μεγάλο φλι. Wow, έχει πολλά ρούχα λοιπόν, είμαι πάρα πολύ έτοιμη να σκάψω. Πάρα πολύ ωραίο φλι, έχει κυρίως ρούχα, αλλά έχει και full κοσμήματα, αξεσουάρ, καρτποστάλ, διάφορα βιντατζοάσχετα πράγματα. Εννοείται ψώνισα, θα σας κάνω haul. Πήρα αυτά τα 3 βραχιόλια τύπου για καλοκαίρι επειδή είναι χρωματιστά. Όταν περνάει το τρένο εδώ κάνει πολύ φασαρία. Πήρα αυτό το vintage βραχιολάκι, το φοράς από 2 πλευρές, γιατί θέλω να αρχίσω να συνδυάζω χρυσό με ασημί. Και το καλύτερο, πήρα ένα κιμονό! Τέλειο! Υπενθυμίζω, έχω στο κουτάκι πληροφοριών link για να κάνεις δωρεάν λογαριασμό Revolut και να πάρεις και 20 ευρώ μετά την πρώτη σου αγορά. Μπήκαμε να πάρουμε φιλμ και μπήκαμε σε αυτό το μαγαζί εδώ πέρα που είναι στο υπόγειο, το οποίο εμφανίζει και φιλμ, αλλά στο ισόγειο είναι άλλο μαγαζί. Και ουσιαστικά μπήκαμε από εκεί, από το ισόγειο, που είναι άλλο μαγαζί που είναι ανθοπολείο. Full πλυντηριάδικα εννοείται η Νέα Υόρκη. Κάνουμε το αγαπημένο μου πράγμα. Έχουμε αράξει κάπου και βλέπουμε τον κόσμο που περνάει. Έχει σκάσει μια ομάδα ανθρώπων που χορεύει και έχει πινακίδες Join Us. Αν δεν είχα περπατήσει 100.000 χιλιόμετρα, θα πήγαινα. Είναι ένας τύπος που αράζει πάνω σε ένα... και είναι unbothered, δεν τον νοιάζει καθόλου που περνάει αυτός ο κόσμος, απλά κάνει το τσιγάρο του. Παραδίπλα ένα δαλματίας φοράει κάτι περίεργα παπουτσάκια, μοβ. Ήρθαμε σε ένα ειδικό, ουσιαστικά έχουμε μεταφερθεί τόση ώρα στο South Williamsburg, στην Bedford, εκεί στον δρόμο που μας άρεσε. Και όσο εμείς είμαστε χαλαρές και απολαμβάνουμε τις διακοπούλες μας και το ζούμε χαλαρά, ο Γιώργος τρέχει ο καημένος, γιατί ουσιαστικά εκεί που μένει με τον συγκάτοικό του, ο συγκάτοικός του ήταν βασικά θυρωρός. Οπότε του είχαν δώσει το διαμέρισμα και συγκατοικούσε και ο Γιώργος μαζί με τον τύπο. Αλλά τον απέλυσαν χθες. Τώρα πρέπει να βρουν σπίτι μέσα σε 2 εβδομάδες. Δεν νομίζω να ξανασυγκατοικήσουν, δεν ξέρω. Αλλά ουσιαστικά τώρα ο Γιώργος, αυτές τις μέρες που είμαστε εδώ, τρέχει να βρει σπίτι. Σήμερα ήταν στη γύρα, κάνει αιτήσεις από εδώ από εκεί. Ναι, δεν ξέρω. Όταν ανέβει αυτό το βίντεο, ελπίζω να έχει βρει σπίτι. Πολύ καλό. Πάμε να ξαναδοκιμάσουμε την τύχη μας, μπας και βρούμε Broadway εισιτήρια φτηνά. Το χαμό της Times Square δεν θα το συνηθίσω ποτέ, αλλά εισιτηριάκια, 85 τα βρήκαμε και σήμερα. Εντάξει, δεν βρίσκεις δίπλα-δίπλα τελευταία στιγμή. Επίσης δεν ξέρω αν ψάξεις online αρκετά νωρίς, μήπως βρεις την ίδια ή και πιο φθηνή τιμή. Μπήκαμε! Να πω την αλήθεια, το περίμενα πιο μεγάλο και πιο επιβλητικό. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ ωραία σκηνικά. Πάρα πολύ εντυπωσιακό, τα σκηνικά, τα κοστούμια, η χορή, μου άρεσε πάρα πολύ. Το μόνο που δεν μ' άρεσε είναι η πρωταγωνίστρια, γιατί αλήθεια δεν ξέρω, η φωνή της και η ερμηνεία ήταν η χειρότερη για μένα, έτσι, τα δικά μου γούστα. Και ο πρωταγωνιστής ήταν ok. Όλοι οι ήταν τέλειοι. Αυτά τα ποδηλατάκια τύπου τουκ-τουκ με τη μουσική, απογοητεύτηκα λίγο. Περίμενα να με μαγέψει η πρωταγωνίστρια, αλλά ok. Αλλά γενικά πέρασα super. Λοιπόν, θέλουμε 2 μπέιγκελ. Αυτά τα 2, το ένα με το σολομό και το από πάνω με το σαλάμ. Κοντά στο σπίτι του Γιώργου έχει ένα καφέ bakery που είναι ελληνικό, οπότε αν θα θέλετε φρέντο καλό, θα έρθετε εδώ. Ωραίο καφεδάκι έχει το πι, το μπέγγελ έτσι και έτσι, αλλά κάτι άλλο που φάγαμε τις άλλες μέρες, φουρνιστά, κάτι κρουασανάκια, τυροπιτοειδή, αυτά. Έχουμε έρθει να πάρουμε το Staten Island Ferry, το οποίο είναι δωρεάν
σε πάει Staten Island. Ο ένας από τους 5 δήμους της Νέας Υόρκης, ο μόνος που δεν έχουμε επισκεφτεί και θα επισκεφτούμε σήμερα. Και σου κάνει πολύ ωραία βόλτα και βλέπεις και το άγαλμα της Ελευθερίας. Οπότε είναι τέλειο να το πάρετε για να κάνετε αυτή τη γύρα και να μην πληρώσετε να πάτε να δείτε το άγαλμα. Λοιπόν, βλέπετε παιδιά, εκεί είναι το πορτοκαλί φέρι που λέει Staten Island Ferry. Λοιπόν, αυτό το πορτοκαλί είναι το δωρεάν που σε πάει στο Staten Island. Εμείς δεν είμαστε σε αυτό το πορτοκαλί, εμείς είμαστε σε ένα άλλο, το οποίο πάει στο νησί Government Island. Αλλά εντάξει, ο κύριος εδώ είπε, ωραία είναι και εκεί, δεν πειράζει, κάντε μια βόλτα. Checking out. Yeah, maybe then it's a mistake that was meant to lead us to something beautiful. Ο τύπος που γνωρίσαμε είναι καλλιτέχνης, γλύπτης εδώ στη Νέα Υόρκη. Μας έβγαλε και μια φωτογραφία με την film κάμερά του, γιατί ήθελε να φωτογραφίσει σήμερα και τέτοια. Και μας είπε ότι γενικά σε αυτό το νησί γίνονται πολλές εκθέσεις. Και αυτός τώρα ήρθε να δει πράγματα, έχει κάτι γλυπτά και είναι λίγο σαν εκθεσιακό κέντρο εδώ το Governance Island. Όλα αυτά τα κόκκινα είναι κάποια exhibitions. Έχει από Harlem, Bronx. Εμείς είμαστε σε χαλαρό mood πλέον, έχουμε δει τα πολύ basic. Δεν θέλουμε άλλο να τρέχουμε τύπου τουρισμός, must see, must check. Το πάμε chill, όπου μας βγάλει, δεν πιεζόμαστε. Έχει εδώ σπίτια που είναι cute όλα και το ένα κιόλας λέει open today, οπότε θα μπούμε να το δούμε και μετά θα ψάξουμε τι είναι αυτά τα σπίτια. Μήπως αυτό το νησί ήταν κάτι. Dominican printmakers and writers, οκ. Μήπως είναι μικρά μουσιάκια. Το πρώτο δωμάτιο που μπήκαμε είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει ένα έργο που το έχει κάνει κάποια, ωραία, και έχει και ένα κείμενο, είτε ποίημα είτε ελεύθερο κείμενο που το έχει κάνει κάποια άλλη εμπνευσμένη από το έργο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο έτσι, και να το δεις και να το διαβάσεις, πολύ inspiring. Πόσο creepy χαρακτήρα σε αμερικάνικο thriller είναι αυτό το καρεκλάκι, το περβάζει. Αυτή η καλλιτέχνηδα μου αρέσει πάρα πολύ. Ουσιαστικά βγάζει πρώτα τη φωτογραφία και μετά την έχει σαν reference για να κάνει το βίντεο. Είναι και τα στούντιο κάποιων καλλιτεχνών, είτε μόνιμα εδώ είτε για κάποιο καιρό, δεν ξέρω. Ας πούμε τώρα μπήκα σε ένα και φτιάχνει εδώ κάτι πράγματα και έχει ανοιχτό αυτό εδώ, οπότε υποθέτω ότι κάπως έχει εμπνευστεί από αυτό και κάτι δουλεύει. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και σε κάποια άλλα οι καλλιτέχνες είναι μέσα. Αλλά ντρέπομαι να πάω να τους μιλήσω. Αλλά έτσι μπαίνω λίγο και βλέπω και αυτοί δουλεύουν, κάτι κάνουν και εγώ μισό. Το να πάρουμε λάθος φέρι σήμερα είναι το καλύτερο λάθος που έχω κάνει στη ζωή μου. Μπήκαμε σχεδόν σε όλα τα σπιτάκια, κάποια έχουν κλείσει. Έχει εκθέσεις από αυτόχθονες Αμερικάνους. Έχει για διάφορα κινήματα νεολαίας που έχουν γίνει στον κόσμο. Είδαμε διάφορες, δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι καν ακριβώς τι είδαμε. Είδαμε τόσα πολλά. Είναι και δύσκολο να τα απορροφήσεις όλα όταν είναι πολλά. Νομίζω δεν μας το είχε προτείνει και κανείς. Βέβαια, μπορεί να μην έχει πάντα εκθέσεις, αλλά πάρα πολύ ωραίο μέρος να επισκεφτεί κανείς. Είναι και ζεν. Επίσης ήταν παλιά στρατιωτική βάση, γι' αυτό και τα τόσα εγκαταλειμμένα κτίρια. Πάρα πολύ ωραίο μέρος να έρθεις έτσι ημερήσια με τα παιδιά σου να παίξεις. Έχει να νοικιάσει και ποδήλατα, να κάνεις βόλτα. Επίσης περνάνε κάτι ζευγαράκια που είναι ντυμένα λίγο Great Gatsby, οπότε ή κάνουν κάποιο photoshoot ή έχει κάποιο Great Gatsby event. Από το Governance Island. Ρώτησα τελικά ήταν όλοι ντυμένοι έτσι ωραία γιατί είχε ένα jazz event το οποίο θα ξαναγίνει τον... Μην ξαναπέσεις, μην ξαναπέσεις. Με dress code τύπου 1920s, τέλειο. Δεν πήγαμε Staten Island που ήταν να πάμε εξ αρχής, πιστολιάσαμε, θα πάμε αύριο, δεν πειράζει γιατί πεινάσαμε και ήρθαμε να φάμε burger. Δεν έχουμε φάει ακόμα burger. Όχι, έχουμε φάει όμως τις αλυσίδες. Ενώ δεν έχουμε φάει τύπου σε εστιατόριο. Λοιπόν, από τα τύπου εστιατόρια που έχουμε στη λίστα με καλά μπέργκερ, έχουμε φάει πόρτα σε όλα γιατί όλα είναι με κράτηση και είναι Κυριακή. Οπότε πάμε πάλι σε τύπου αλυσίδα, αλλά λίγο πιο elevated. Πατατούλα και σως τιμιότατα. Για να δούμε το μπέρ. Είναι smashed το συγκεκριμένο. Όλα δερό. Πολύ ωραίο. Κυριακούλα και χαμούλη στα πάρκα. Βγήκαν όλοι έξω να αράξουν, να περπατήσουν. Αυτό είναι το Washington Park. Δεν είχαμε έρθει από εδώ. Ωραίο είναι.
Μία γλυκούλα μου έγραψε ticket και καλά πρόστιμο ότι έχω πολύ ωραίο outfit. Παλιού γλυκούλα. Γενικά κάνουν full complimented. Επίσης έχει πολύ διαφορετικό κόσμο που αράζουν. Είναι πολύ diverse. Νέα Υόρκη είναι για άτομα με δέπη. Όπου και να πας, όλη την ώρα κάτι συμβαίνει. Και τώρα είσαι στο πάρκο, από εδώ μία καλλιτέχνηδα κάνει το κομμάτι της. Από εκεί κάνουν skate. Περνάνε όλοι με διαφορετικά outfits, χαζεύεις. Δεν βαριέσαι, ρε παιδί μου, κάτσε να αποσπά την προσοχή όλη την ώρα. Περνάω τέλεια. Δεν θέλω να φύγω. Ήρθαμε βόλτα στη διαδρομή που είχαμε κάνει την πρώτη μέρα που είχαμε έρθει. Εδώ στο Financial District. Και είναι τέλεια και βράδυ και ρουφάμε τη θέα γιατί είναι οι τελευταίες μέρες έτσι να μας μείνει, ρε παιδί μου. Αυτό εδώ πίσω με τα ψαράκια είναι παιδική χαρά και γενικά σε αυτή την περιοχή έχουμε δει φάνση παιδικές χαρές και κάστρα και τέτοια, δεν τα έχω τραβήξει δυστυχώς. Και έχουμε τη θεωρία ότι καταλαβαίνεις την πλουσιότητα της γειτονιάς και από την παιδική χαρά. Εδώ έχει τις πολύ fancy, αλλού έχει τις πιο middle class, αλλού έχουμε δει τις ακόμα πιο απλές. Και από τα μπασκετάκια πολλές φορές καταλαβαίνεις. Άμα έχουν διχτάκια, άμα είναι άνετα, άμα είναι μεγάλα. Πέρασαν δύο τύποι εντωμεταξύ με τα skateboard τους, ντυμένοι με κάτι κράνη περίεργα και Star Wars σπαθιά και να παίζει μουσική Star Wars από ηχιάκι, δεν ξέρω. Role playing βραδιάτικο. Έχουμε πάθει μια αιμονή με τα bagel. Έχω πάρει ένα με αβοκάντο, cream cheese, bacon και αυγό. Είναι ένα τέρας, είναι τεράστιο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Βέβαια το bagel που είχαμε φάει σε εκείνο που είχε τεράστια ουρά, το SA bagel, είναι το καλύτερο που έχουμε φάει μέχρι τώρα. Α, είναι ωραία φασούλα εδώ. Έχουν βγάλει όλα τα μαγαζιά, τα τραπεζάκια τους στον πεζόδρομο και έχουν έρθει όλοι να πιούν τα μπυρόνια τους. Δουλειές δεν έχετε, Δευτέρα είναι. Σήμερα θα πάρουμε το σωστό φέρι ή θα καταλήξουμε όπου να είναι πάλι. Αν χρειαζόμουν δικηγόρο και έβλεπα αυτή την αφίσα, θα έλεγα ναι ρε φίλε, bite back, τον εμπιστεύομαι. Βλέπω εδώ και το τύπου pitbull, τι είναι αυτό, όχι. Ένα σκυλί τέλος πάντων, που είναι κάπως έτσι. Pauls από το Breaking Bad. Better Call Saul vibes. Εντάξει, μπήκαμε στο σωστό αυτή τη φορά. Βέβαια έχει απάλευτα πολύ κόσμο και υποτίθεται ότι πρέπει να πιάσεις δεξιά πλευρά για να δεις την καλή τη θέα. Ό,τι δούμε τώρα. Προσπερνάμε τώρα το άγαλμα. Να σας πω την αλήθεια, και αυτό πιο μεγάλο το περίμενα. Ωραίο είναι, αλλά δεν ξέρω, το περίμενα πιο huge. Τώρα που περάσαμε το άγαλμα της Ελευθερίας, εντωμεταξύ όλοι φύγαν από τα παράθυρα, κάθισαν. Γενικά έχει ωραία θέα. Βλέπεις έτσι και τη Νέα Υόρκη από μακριά, το skyline είναι ωραία. Φύγαμε κατευθείαν γιατί είχε άπειρο κόσμο. Βέβαια για λίγο κάναμε μια εμφάνιση και στο Staten, οπότε μπορεί να πει κανείς ότι έστω και για λίγο έχω πάει σε όλους τους δήμους της Νέας Υόρκης. Βλογκάρω, μίστερ, με ενοχλείς. Τώρα που πλησιάζουμε πίσω και βλέπουμε τη θέα του Μανχάταν να έρχεται κατά πάνω μας, βασικά πηγαίνουμε εμείς κατά πάνω της, είναι τέλεια. Το Staten Island μας είπαν δεν έχεις πολλά πράγματα να κάνεις, με το που φτάνεις εκεί έχει ένα εκπτωτικό εμπορικό. Γενικά εκεί στο λιμάνι έχει κάτι ωραία μαγαζάκια, εστιατόρια, καφέ και αυτά. Μετά έχει κάτι πάρκα που μπορείς να δεις και τέτοια. Αυτά. Γενικά να εξερευνήσεις το πιο αστικό περιβάλλον, ας πούμε, μας είπαν ότι είναι και λίγο επικίνδυνο, ότι είναι λίγο περίεργος ο κόσμος εκεί. Οπότε γι' αυτό είπαμε να μην κάτσουμε, Klein. Και τώρα θα πάμε προς East Village, γιατί έχουμε συγκεκριμένα κάποια βιβλιοπωλεία και μαγαζάκια που θέλουμε να δούμε. Και αυτό, χαλαρή βολτούλα. Πολύ μ' αρέσει όταν έχει ψηφιδωτά στους σταθμούς. Είχα φτιάξει στο Google Maps μια διαδρομή με 7-8 βιβλιοπωλεία και μαγαζιά με prints και
Μια ωραία διαδρομούλα. Εδώ είναι και πιο πάντικη γειτονιά στο East Village. Και λέω: ωραία, θα βρούμε πραγματάκια. Είναι μόνο τα 2 ανοιχτά. Γιατί Δευτέρα Τρίτη είναι κλειστά τα περισσότερα. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον κάπως έτσι είναι το πρόγραμμα. Οπότε αποφάσισα ότι πρέπει κάτι να φάω για να παρηγορηθώ. Και θα φάω ένα toast που έχει μέσα grilled κουνουπίδι και διάφορα άλλα. Και pickled κρεμμύδι. Παρηγορήθηκα. What's your name? My real name or my vlog name? Your vlog name. Dirty Dan IRL. Live stream. Yeah, I do live streams. Nice. Wait, are you live streaming? No, Oh. it will be edited. What's your name? Oh, you're famous! I'm not that famous. I wish I They spoke told Greek. us that this ice cream is good, so we're gonna try it. Έχουμε γνωρίσει τον πιο random κόσμο σε αυτές τις διακοπές. Πολύ γλυκούλες ήταν αυτοί οι δύο. Είναι ωραίο παγωτό όντως. Μ' αρέσει που περπατήσαμε το East Village και μέρα και κάναμε βόλτα και το εξερευνήσαμε. Γιατί δεν το είχαμε δει καθόλου. Εννοείται όπως όλες οι περιοχές πάντα έχει κάτι καινούριο να δεις και πάντα παίρνεις άλλο vibe. Και τώρα πάμε στο Cudge, το οποίο είναι ένα γνωστό μαγαζί με παστράμι σάντουιτς που έχει πάντα τεράστια ουρά και όλοι λένε ότι είναι καλό. Εννοείται είναι χρέος μας να το δοκιμάσουμε και να σας πω αν αυτό ισχύει ή όχι. Άλλωστε γι' αυτό ήρθα εδώ, για να φάω. Εντάξει, δεν προχωράει πάρα πολύ γρήγορα η ουρά, αλλά θα περιμένουμε γιατί μέχρι τώρα ό,τι είχε ουρά ήταν καλό. Θα έρθει και ο Γιώργος να μας κάνει παρέα, ο οποίος ο καημένος ψάχνει σπίτια, τρέχει, δουλεύει παράλληλα και εμείς είμαστε κοσμάρα, είμαστε βάση New York. Λοιπόν, μπήκαμε, ένα 25 λεπτό περιμέναμε περίπου, αρκετούτσικη ώρα. Έχω πιάσει τραπέζι και η Ελένη ανέλαβε να κάτσει στην ουρά να παραγγείλει. Θα πάρουμε ένα παστράμι σάντουιτς γιατί όλοι λένε ότι είναι τεράστια, οπότε χορταίνει σούπερ με μισό. Είδα τον διπλανόν τώρα και είναι όντως τεράστιο. Παιδιά, η ουρά άξιζε. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι χολυστερίνη, αλλά ωραίο. Τζόρτζι, είσαι! Hello. Εννοείται όταν έρχεται ο ξεναγός, το GPS σταματάει και απλά μας πάει αυτός. Λέει, ας μπούμε στα Marshalls, έχει φτηνά πράγματα, τέτοια, είναι ωραία για δώρα. Μετά θα μας πάει, λέει, για κρασί, μα λέμε έχουμε κλείσει comedy. Θα προλάβουμε. Είναι Yorgos we trust. Μπορδοροδοκόκκινο, κυρίες και κύριοι. Ήρθα στην Αμερική τα κορίτσια να πάρουν χαλάκι για το σπίτι. Έχεις μια μικρή χρωματοψία, δεν πειράζει. Ναι, οκ. Όντως, επειδή εδώ κάποια brands που εμάς στην Ελλάδα θεωρούνται fancy, τύπου Michael Kors, Nautica και τέτοια, εδώ δεν θεωρούνται fancy. Τα έχει πάρα πολύ φθηνά, πιο φθηνά από Ελλάδα. Οπότε, αν κάποιος θέλει να ψωνίσει τέτοια, αξίζει. Και τα TJ Maxx, συμπληρώνω τις πληροφορίες που μου λέει ο Γιώργος. Και βαλίτσες έχει ωραίες. Η καμπάνια που έχουμε κάνει στο Γιώργο, γιατί είναι ο καλύτερος ξεναγός, είναι ότι θα λέγεται το brand του Yorgos, not Lanthimos, the other one. Γιατί τώρα ο πιο γνωστός Yorgos εδώ είναι ο Lanthimos και θα λένε δύο Γιώργηδες υπάρχουν, ο Lanthimos και εσύ. Δεν θέλω να τον ευχαριστήσω που έκανε spelling το όνομά μας στους Αμερικάνους. Είναι όντως τώρα το ξέρουν πιο πολύ. Το έχω ακούσει. Ναι. Ο Like Lanthimos, Γιώργος. The best tour guide in New York, Yorgos. Not Lanthimos, the other one. Πάμε στο πιο αυθεντικό κινέζικο που υπάρχει στη Νέα Υόρκη. Okay. Που η σπεσιαλιτέ τους είναι noodles με φυστικό βούτυρο. Κλειστό δυστυχώς, τα δευτερότριτα είναι λίγο δύσκολα μάλλον. Πολλά πράγματα είναι κλειστά, αλλά αν έρθετε και φάτε πείτε μου αν όντως άξιζε. Τώρα θα πάμε στο Comedy Cellar, το οποίο είναι από τα πιο γνωστά comedy stages στην Αμερική, το οποίο δεν είναι ένα μαγαζί, είναι διάφορα. Αν μπείτε στο site τους δηλαδή, θα δείτε ότι έχει, ξέρω εγώ, διάφορα show ανά ώρα και έχει 5-6 συνήθως stand-up comedians σε διαφορετικό μαγαζί που κλείνεις για να πας. Θέλει κράτηση, γιατί εμείς κλείσαμε εδώ και 5-6 μέρες πριν, ας πούμε, για τώρα για Δευτέρα. Δεν ξέρω αυτούς που θα δούμε, αλλά γενικά όλοι λένε ότι έχει τους top notch. Είναι καλή η πίτσα. Ναι. Πιστόλα το Comedy Cellar. Αργήσαμε 1 λεπτό και εγώ δεν είχα το ID μου μαζί, το είχα μόνο σε φωτογραφία. Και σου λέει δεν μπορείς να μπεις, που στην πραγματικότητα απλά είχαν δώσει τις θέσεις μας. Και όταν φτάσαμε έπρεπε να βρουν μια πρόφαση να μην μας βάλουν. Και καλά μου λέει αργήσατε. Και λέω συγγνώμη, 9:35 δεν είναι. Και μου κάνει το ρολόι έτσι και μου το δείχνει επιδεικτικά που έγραφε 9:36. Και λέω for 1 minute.
Αυτή είναι η μαλακή όταν κλείνεις κάτι που θέλεις τελευταία μέρα. Τώρα θα κλείναμε άλλη. Ή δεν θα κλείναμε γιατί μου σπάσαν και τα νεύρα. Τώρα θα πάμε σε ένα speakeasy στο οποίο μπαίνεις πρώτο στο Five Guys, περνάς τον έλεγχο και είσαι στο μπαρ. Πολύ ωραίο ήταν το speakeasy, πάρα πολύ ωραίο κοκτέιλ. Και τώρα ήρθαμε σε ένα rooftop στο Financial District. Μας έφερε ο Θάνος, φίλος του Γιώργου. Nej men jag såg, de gjorde det sist också. De gjorde det Ακραία! Ακραία θέα από εδώ πάνω. Τι ωραίο rooftop. Βασικά όχι σαν rooftop είναι klein, είναι απλό. Αλλά η θέα... Παιδιά, τζάμπα πληρώσαμε το Rockefeller και βλακίες, έπρεπε να πάμε σε αυτό το rooftop για ποτό, εκεί ηλιοβασίλεμα, να πιούμε και το ποτάκι μας, να απολαύσουμε τη θέα. Μην πάτε σε viewing point, να πάτε σε αυτό το rooftop. Θα το έχω κάτω, overstory. Εγώ ήθελα να σχολιάσω το γεγονός ότι έγινε eviction και του στείλε η εταιρεία που έχει το σπίτι κούτες για να μαζέψει τα πράγματα. Πάει το σπίτι! Σε έδιωξαν από αυτό το σπίτι γιατί μας έδιωξαν όλους, γιατί και εμείς εδώ θα ερχόμασταν πάλι, οπότε ήταν και δικό μας το σπίτι. Έχει επιστρέψει ο συγκάτοικος με την κοπέλα του, έχει έρθει ένας φίλος του Γιώργου, έχουμε βάλει ένα DJ set, ταράζουμε και ο Γιώργος έχει αρχίσει να πουλάει πράγματα που δεν θα μεταφέρει στο νέο του σπίτι. Και τώρα του στείλε στην αγγελία ένας τύπος που θα έρθει 2 η ώρα το πρωί από άλλη περιοχή για να πάρει ένα υπόστρωμα. Το πουλάμε το σπίτι. Πάμε να δούμε αν ήρθε πρώτα Τούρκος. Του είπες το προσέξεις. Μήπως είναι μέσα σε κάποιο αυτοκίνητο. Δεν παίζεσαι τρολάρι. Πού είναι? Είναι στην κίνηση και έρχεται. Ωραία σε τρόλανε, ναι. Του λέει, τι εννοείς, το αγόρασα ήδη και έφυγα. I thought he is you are. Τι λέει τώρα? Ρε, είναι μια παρέα τώρα και γελάνε, έχουν κλάσει το γέλιο. Σε δουλεύουν ψηλό, λες και στο περιμένεις 2 ώρες το βράδυ για να βγάλεις $30. Έτσι είναι άμα είσαι άστεγος. Άμα ψάχνεις να σου στη Νέα Υόρκη. Καλημέρα! Τελευταία μέρα σήμερα. Σήμερα φεύγουμε βασικά. Είμαι σε κατάθλιψη. Ο Γιώργος ακόμα πιστεύει ότι ο χθεσινός τύπος απλά βρήκε ένα άλλο στρώμα κάπου αλλού και τα αγόρασε. Γιατί δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι κάποιος τον τρόλαρε πάρα πολύ άσχημα. Με τον ξεναγό Γιώργος, not Lanthimos the other one, όταν περπατάς και περνάτε κάποιο ωραίο μαγαζί, σε βάζει να μπεις μέσα. Όχι για να κάτσετε, αλλά για να το δεις. Ας πούμε τώρα μπήκαμε σε μια παλιά τράπεζα που έχει γίνει καφετέρια. Τι είναι αυτό το χρηματιστήριο? Είναι το χρηματιστήριο. Αν καταρρεύσει αυτό, καταρρέει όλος ο πλανήτης. Κοριτσάκι, γιατί κοιτάει το χρηματιστήριο? Την είχαν βάλει σε άλλο σημείο, αλλά επειδή άρεσε σε τι αντιπροσωπεύει, τη μεταφέρανε εδώ. Εγώ πιστεύω πως είναι απλά θυμωμένοι με το πόσο σκατά τα έχουν κάνει όλα. Ήρθαμε να κάνει ο Γιώργος επιστροφές Amazon για πράγματα που είχε πάρει για το σπίτι, αλλά δεν έχει νόημα πλέον να τα κάνει γιατί θα φύγει. Βρισκόμαστε στα πιο πολυφωτογραφημένα αρχίδια του πλανήτη. Εμείς βγήκαμε φωτογραφία στον Ταύρο. Αρχίδια. Ήρθαμε σε ένα τέλειο καφετεριάκι για καφέ. Είναι πολύ όμορφο. Το Lyria. Λοιπόν, αυτοί οι 2 φίλοι του Γιώργου, ο Αντώνης και ο Θάνος, δίνουνε τον Γιώργο. Γι' αυτό ο Γιώργος έχει αναβαθμιστεί το στυλ του και έχει γίνει στυλάρα, κατάλαβες. Δείξτε τον Αντώνη με τη Βέσπα. Πώς είναι. Είναι πολύ cool ο Αντώνης. Είναι James Dean. James Dean of New York. Τον έχεις κάνει στυλάρο. Αποκλείεται να φέρεις τίτσου. Θυμάσαι ποιος σου έμαθε τίτσου, Γιώργο? Λάθος. Όταν ήμασταν φοιτές με τον Γιώργο, είχε βγει η μόδα με το τίτσου και είχα μάθει να παίζω και τους έμαθα να παίζουμε. Αλλά δεν θυμόμουν ακριβώς πώς παίζεται, οπότε τους το μάθαινα λάθος και στην πορεία το βρίσκαμε μαζί. Φάγαμε το τελευταίο γεύμα στη Νέα Υόρκη. Πολύ ωραίο μπολ. Τελευταία βόλτα στη Νέα Υόρκη. Πολύ ωραία βόλτα. Θέλω να κλάψω! Γιώργο μη! Δεν θέλω να φύγω. Και όμως θα φύγεις. Ο Γιώργος έχει τα άγχη του, έχει να πάει να δει μετά σπίτια και αυτά. Και εγώ... Θα ξανάρθω την επόμενη φορά στο καινούριο σου σπίτι, αλλά την άλλη φορά θα κάνουμε άλλο τουρισμό. Θα κάνουμε nightlife. Που δεν κάναμε αυτή τη φορά γιατί ήμασταν... 11 η ώρα τα πουλάκια.
Και τώρα βγήκαμε βέβαια, ένα βράδυ που βγήκαμε με την παρέα του Γιώργου μας πήγε σε ένα τέλειο μπαρ που λέγεται KGB, πάρα πολύ ωραίο. Αλλά την άλλη φορά θα έρθουμε μόνο για nightlife, για να δούμε και αυτή την πλευρά. Το tour συνεχίζεται, μας δείχνει τα αγαπημένα του μαγαζιά ακόμα και μισή ώρα πριν φύγουμε από εδώ. Το ότι ψωνίσαμε και από εδώ τελευταία στιγμή δείχνει ότι κάθε τελευταίο κομμάτι της Νέας Υόρκης μπορούμε να πάρουμε μαζί μας. Με έχει πιάσει το δράμα μου, εντάξει, με έχει πιάσει το δράμα μου. Αλήθεια. Είμαστε στη γραμμή 6, στην τελευταία στάση, αλλά δεν κατεβήκαμε, γιατί όπως κάνει την τελευταία στάση, κάνει μια γύρα και ξαναξεκινάει τη διαδρομή από την αρχή και όπως το κάνει αυτό, περνάει από έναν σταθμό που δεν είναι σε λειτουργία. Ο σταθμός που δεν είναι σε λειτουργία λέγεται City Hall και είναι πολύ ωραίος, οπότε αν κάτσεις παραπάνω και δεις τη γύρα, βλέπεις αυτόν τον κρυφό σταθμό. Όλα αυτά χάρη στον Γιώργος. Das Lanthimos. The other one. Το περίμενα πιο επιβλητικό. Εντάξει, όχι, οκ. Επιβλητικό ήταν, απλά δεν είχαμε χρόνο να το δούμε καλά. Μου το δείχνει τώρα στο κινητό ο Γιώργος και είναι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο ταξίδι. Θα ξαναέρθω σίγουρα. Είναι μια πόλη που ξανάρχεσαι. Θες να δεις και άλλες πλευρές της. Εντάξει, έχει τα καλά και τα κακά της. Έχει, ας πούμε, είναι χαοτική. Έχει πολύ κόσμο, έχει βρώμα, έχει σκόνη. Τον βλέπεις τον αρουραίο, στρίβει σε μια γωνία, βρωμάει. Εντάξει, μην την εκθιάζουμε μόνο. Έχει τα κακά της, αλλά πέρασα τέλεια. Και οι μέρες που ήμασταν πες 12 μέρες ή 13, τέλος πάντων, είναι αρκετές για να πάρεις μια καλή γεμάτη γεύση χαλαρά, χωρίς να έχεις πιεστεί. Βέβαια, εμείς είδαμε και άλλες περιοχές γύρω-γύρω. Αν δεν θες να τα δεις αυτά και θες να κάνεις τα πιο βασικά, Manhattan, Brooklyn και αυτά, 7 μερούλες πιστεύω είσαι ok. Φιλάκια Γιώργος, not Lanthimos, the other one. Γεια! Εμείς φτάσαμε Αθήνα, οι βαλίτσες μας όμως όχι. Πετούσαμε με ανταπόκριση και είχε καθυστέρηση η πρώτη πτήση και είχαμε μόλις 25 λεπτά να προλάβουμε τη δεύτερη. Την προλάβαμε, μπήκαμε έτσι, αλλά μάλλον δεν πρόλαβαν να μεταφερθούν οι βαλίτσες. Γεια σας! Δεν μας έχουν έρθει οι βαλίτσες. Είχαμε πτήσει με ανταπόκριση Μόναχο Αθήνα. Αλίμα, ποιος θα το πάθαινε? Ποιος θα το πάθαινε? Τις βαλίτσες μην ξεχάσετε, κορίτσια. Πού είστε ρε? Πού είστε ρε? Ναι! Συγγνώμη που έλειπα τόσο καιρό. Παιδί μου. Παιδιά μου. Παιδιά μου. Παιδιά μου ρε. Home sweet home. Οι βαλίτσες μας θα παραδοθούν αύριο, οπότε όλα καλά, θα μας τα φέρουν σπίτι. Και ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε αυτό το vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Θα προσπαθήσω να σας έχω όσες περισσότερες πληροφορίες γίνεται στο κουτάκι κάτω και αν κάτι μου έχει ξεφύγει ρωτήστε με στα σχόλια. Φιλιά πολλά, ευχαριστώ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Nor when it calling me. Darkness is novelty, but still pray it don't swallow me whole. Hope gotten all of these verses in ponderance. Our surface is faltering, but I'm constantly